1997 to 2007. And it's time for me to share with you some thoughts relevant with the problems my country is facing today, but also relevant to the big challenges. In order to intimidate the people. This is the proof of our commitment. Everybody now understands that with this policy we are going directly to the hell. There is no easy way out. We have now a new political situation, a new political frame in Greece. Πρώτη προϋπόθεση είναι η συλλογικότητα και η ενότητα. Αυτή είναι η δεύτερη προϋπόθεση. Τρίτη προϋπόθεση είναι... If you kill a dream, you don't end up with more realism. Sometimes you end up with more misery and a dead end. Μάπα 11. Hip hip hooray! Hip hip hooray! Η νέα εποχή έφτασε. Μια καινούργια τάξη πραγμάτων ανοίγεται μπροστά μας. Ανδιαφυσβήτητα, οι άσπρες μέρες έχουν περάσει ανεπιστρεπτοί. Σας καλούμε λοιπόν, ομάδελφοι, να συμμετάσχετε στους εορτασμού μας και αυτή τη βραδιά. Μαζί μας μια πλειάδα καλλιτεχνών θα φωτίσουν την υπέρλαμπρη αυτή εορτή. Ο Στέλιος, ο Δημήτρης, ο Παντελής θα είναι εκεί. Θα ορκιστούν οι νέοι πρέσβεις για μια Ελλάδα νέα, μια Ελλάδα μάπα. Οι εκδηλώσεις θα κορυφωθούν με μεγάλη τρακτεροπομπή. Special guest star, γνωστός νεοεκλεγής Αφροαμερικανός πρόεδρος, θα σύρει το χορό. Απουσίες δεν γίνονται δεκτές, εκτός εάν συνοδεύονται από πρόσφατο δελτίο τύπου απαγωγής και δημοσίευση στον τοπικό έντυπο και άτυπο τύπο. Και τώρα σας καλώ να αναφωνήσουμε όλοι μαζί ρυθμικά και εν χορό. Ζήτω το έθνος! Ζήτω! God bless you, brothers. God bless America. Καλή σας διασκέδαση. Είπαμε να έχει πασχαλινούς ρυθμούς, αλλά εδώ... Κοίταξε, ήταν κοντά και 25 Μαρτίου, έτσι. Ναι, μην το ξεχνάμε αυτό. Είναι μια παράμετρος η οποία δεν πρέπει να την βγάζουμε απ' έξω, διότι στο μυαλό του Φακύρη. Όχι, θα πω όλα με τα λόγια. Πώς τα έχω συνδυάσει. Τι βίντεο κλιπ έχει παίξει. Απλά είναι τα πράγματα ότι μια ακόμη περίοδος ελληνική παραδοσιακή είναι αυτή που πρέπει να προβάλλουμε στον έξω κόσμο, σαν να προσελκύσουμε τουρίστες Πάσχα, Πασχαλινούς. Ναι. Να έρθουν να γνωρίσουν το ελληνικό Πάσχα. Ο γνωστός πασχοτουρισμός που πρέπει έτσι, να κάνουμε. Λοιπόν, μέσω εμάς και των βίντεο κλιπς που θα παρουσιάσουμε σήμερα. Το Υπουργείο Πολιτισμού βρήκε το Jean-Claude Van Damme, το έκανε την πρόταση, να ντύσει με κάποιες φιγούρες του να χορέψει το... Ας το ακούσουμε, να το δούμε λίγο. Το μαθαίνει πάντως, έτσι. Ωραία το πάει, ναι. Μόνο να δεις, κάνει κάτι έτσι που ανοίγει τα πόδια και κάθεται προς τα κάτω. Αλλά και η κοπέλα του χορεύει πολύ ωραία. Το μπαλέτο. Ντόπιες είναι αυτές. Αυτές πρέπει να είναι από Λιβαδιά. Εδώ είμαστε, κυρίες και κύριοι, λίγο μετά τις 11. Θα είμαστε μαζί μέχρι και τη 1. Bonjour και comment ça va? Όχι ακόμα βέβαια, αλλά... Καλώς ήρθατε, κυρίες και κύριοι, σε ένα ακόμη καραγκιόζ μπερντέ, θα το έλεγα. Βέβαια με βουκολική διάθεση σήμερα, γιατί δεν ξέρω αν το καταλάβατε, έρχεται και το Πάσχα. Μεγάλη εβδομάδα. Βεβαίως και είναι η εκπομπή αυτή που θα σας οδηγήσει στη Μεγάλη Εβδομάδα και βεβαίως στην Ανάσταση. Οπότε καταλαβαίνετε ότι σήμερα το επεισόδιο είναι ηλουστρασιόν και με περιορισμένα αντίτυπα. Έτσι, να βάλουμε και ένα άλλο μέτρο, κύριε Καραγιάννη. Για πες. Πούμε ότι και την Διακαινήσιμο δεν θα είμαστε μαζί. Επομένως, δηλαδή θα πάρει πολύ χρόνο για να τα ξαναπούμε. Θα πάρει χρόνο. Ναι. Οπότε σήμερα είναι μια σούμα, θα έλεγα, ευκαιρία, όλων αυτών που θα μπορούσατε να ακούσετε και μετά από 3 εβδομάδες. Έτσι κι αλλιώς τα ίδια θα είναι. Μην νομίζετε ότι θα αλλάξει κάτι δηλαδή. Απλώς πάντοτε το ΜΑΠΑ επίκαιρο θέλει να προβάλλει τα σημερινά προβλήματά σας. Και τα ήθη και τα έθιμα βέβαια της χώρας μας, του τόπου μας. Καθίστε λοιπόν αναπαυτικά απέναντί μου για τις 2 επόμενες ώρες. Εγώ τουλάχιστον θα έχω τον Δημήτρη Βασιλάκη Καραγιάννη σήμερα. Βέβαια, αυτό που αποτυπώνεται στο βίντεο κλιπ αυτή τη στιγμή που παρακολουθούμε είναι μια μεταπήδηση από την δικιά μας παράδοση προς την ευρωπαϊκή. Άκου. Δες εδώ πώς μπαίνει, στα τέλη του διαφωτισμού έγινε αυτό.
Τώρα πήρε πολλά λεφτά ο Βαντάμ για αυτή την. Τώρα κοιμίζεται λίγο, πήραν κάτι υπουργοί, κάτι φωτογραφία ποιανού είναι? Δεν ξέρω. Μήπως είναι του Τσάκι Τσάν, όχι. Όχι. Δημήτρης Καραγιάννης, κυρίες και κύριοι, λοιπόν, με καλοκαιρινή πασχαλιάτικη διάθεση και για σήμερα, όπως και την περασμένη Τετάρτη, βέβαια, που μπήκαμε ήδη σε ρυθμούς πασχαλιάτικους. Ναι, λίγο. Ακριβώς αριστερά μου, δεξιά όπως βλέπετε. Ναι, εγώ κυρίες και κύριοι, με τον καφέ στο χέρι. Καφέ στο χέρι, ο Παντελής Ασίγοπουλου, κυρίες και κύριοι. Καλησπέρα σας. Και απέναντί μας, Παντελή, ποιον θα έχουμε την τιμή να έχουμε και σήμερα. Και σήμερα βεβαίως καθήμενο και ρυθμιζόμενο. Έτσι, τον ναι. κύριο Στέλιο Φακύρη, ο οποίος καθιστός και σήμερα, αλλά ορθώς θα ομιλήσει και σήμερα. Λέτε τα καταφέρουμε. Ο Μάρτης βέβαια κρέμεται ακόμα εκεί στο μικρόφωνο του Δημήτρη του Καραγιάννη. Μήπως πρέπει να τον ξυλώσουμε? Σιγά σιγά. άστο, αυτό θα γίνει αποκαθήλωση τη Μεγάλη Εβδομάδα. Μεγάλη εβδομάδα θα γίνει. Ναι, ρε, Έτσι παιδί πάει. μου. Ή να ορίσουμε μια ημερομηνία εμείς ποια θα είναι αυτή η ημερομηνία, να ξέρει και ο κόσμος να μπορέσει να το παρακολουθήσει και τηλεοπτικά. Πώς θα αφαιρέσει τον Μάρτιο από το μικρόφωνο. Είναι για να μην λέμε μαύρες ειδήσεις. Και αυτό υπάρχει πάρα πολλά χρόνια, το θυμάμαι. Ναι. Με το σταυρό στο χέρι που λέμε. Σταυρό στο χέρι. Προχωράμε, κυρίες και κύριοι. Και για σήμερα με επίκαιρα θέματα θα σχολιάσουμε πασχαλινά, θα σχολιάσουμε μερίσματα που δίνει η κυβέρνηση στους μη έχοντες. Συγγνώμη που σε διακόπτω. Θέλω να ενημερώσουμε και το κοινό μας ότι σήμερα δεν θα ασχοληθούμε καθόλου με το παιχνίδι το Sounds Familiar, με αυτό εδώ. Με ποιο? Επίσης με το άλλο το Just to Afas, πώς λέγεται. Ούτε με εκείνο θα ασχοληθούμε. Ούτε με το παιχνίδι των θρόνων. Ούτε με αυτό. Έχουμε δικά μας προβλήματα. Έχουμε δικά μας παιχνίδια. Εν τω μεταξύ, τώρα που είπατε για νέα, γιατί τώρα για παιχνίδι των θρόνων να το ανέφερα, τι γίνεται με τη φάση μας? Τι έγινε την εβδομάδα που μας πέρασε, θέλω να πω. Γιατί πράγμα τα πολιτικά, γιατί δεν παρακολουθούσα πάλι. Μετατοπίστηκε η ειδησιογραφία σήμερα λόγω του γεγονότος ότι βγήκαμε στις αγορές. Αχα, είχαν και αυτό θέμα. Έγινε τέτοιο πράγμα. Βγήκαμε στη λαϊκή. Εν ώψη του ερχομού της Άγγελας στην Αθήνα την Παρασκευή. Τι λες ρε παιδί μου? Δηλαδή δεν πρέπει να μείνει ασχολίαστο, έρχεται η Άγγελα. Έρχεται για καλοκαιρινές διακοπές, για Πάσχα, για το Πάσχα το ελληνικό. Θα κάνει στην Κέρκυρα. Στην Κέρκυρα μάλλον θα πάει. Άντε ρε. Και ξέρεις, προετοιμάζουν το έδαφος, προλιάνουν θα έλεγα. Και τι το ανέφεραν κάπως, ναι, για να ξέρεις να ξεφύγουμε από το θέμα Μπαλτάκου και τα λοιπά. Πολλά μαζί, πολλά πράγματα μαζί. Οπότε είναι και σήμερα και παίζει το θέμα, ας πούμε, ότι ναι, ξέρεις. Βγήκαμε στις αγορές, δοκιμαστικά βέβαια, έτσι. Θα παίρνουμε τώρα λεφτά, δάνεια full θα μας δανείζουν τώρα οι ξένοι. Άντε, να βγαίνουμε. Να ψωνίσουμε και τίποτα. Είναι βέβαια και αυτοδιοικητικές εκλογές, οι οποίες είναι και αυτές στην επικαιρότητα με τους δημάρχους, τους είναι βέβαια και το 500 που λέει θα πάρουν αυτοί οι άνεργοι. Ποιοι θα πάρουν κάτι. Είναι το. Ναι, δεν έκανες τα χαρτιά σου εσύ κάντα. Όχι, για λέγε. Θα στα πω μετά. Θα μοιράσουν λεφτά, ρε φίλε. Πριν τις εκλογές, πότε θα τα μοιράσουν? Μετά τις εκλογές. Γίνεται ποτέ? Το είδες εσύ αυτό στην Ελλάδα ποτέ? Όχι. Μόνο τάζουνε. Και για σήμερα βέβαια μπορείτε και εσείς να δηλώσετε τον οβολό σας εδώ πέρα, το παρόν σας μάλλον. Να πούμε ότι και έχουμε και ένα, οπωσδήποτε πρέπει να διαβαστεί, έτσι. Για λέει. Το Περικρέπας μας στέλνει πράγματα εδώ πέρα. Σε 3 λεπτά λέει είναι ο Πακετάς. Έτσι, με τα κλαμπ. Ο χορηγός του Μπι. Ήρθε ήδη ο χορηγός δηλαδή. Ο χορηγός μας ήρθε λοιπόν και εμείς τον είπαμε πριν καν έρθουν τα πράγματα. Έτσι. Είμαστε τεχνολογία. Εσείς βέβαια μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας για να παραγγείλετε κάτι, μια πίτσα, μια μπύρα, τι έχετε, μια κρέπα, τι θέλετε και έχετε πεινάσει αυτή τη στιγμή. 2-3-21-0-5-66-66. Εάν είστε στο ίντερνετ και διαδίδεστε onair@noiseredo.gr για να μας στείλετε ένα email. Τώρα από το κινητό σας τηλέφωνο πληκτρολογήστε 935 κενό. Γράψτε αυτό που θέλετε και στείλτε το στο 54002. Τρελαθείτε. Βέβαια μπορείτε να μας βρείτε κανονικά στην διεύθυνσή μας στην ιντερνετική, την γνήσια που λέμε, την έδρα μας www.noiseradio.gr. Εκεί αξίζει, δεν αξίζει, δεν ξέρω. Θα κάνετε κλικ στο Noise TV. Καλό είναι να βλέπετε και πολλά αποσπάσματα από την εκπομπή, τουλάχιστον αυτά που αξίζει να συνδυάζουμε και με εικόνα, όπως βλέπετε τώρα, ας πούμε, το Jean-Claude Van Damme,
που είπαμε το Υπουργείο Πολιτισμού έδωσε πολλά λεφτά για το γύρισμα αυτού του βίντεο. Αυτό τι τα έδωσε Κεφαλογιάννη αυτά τα λεφτά. Ναι, για να προωθήσει το Πάσχα το ελληνικό, ας πούμε, στη Γαλλία, στην Ευρώπη γενικότερα. Είναι αναγνωρίσιμος ο Βαντάμ. Ποιος δεν έχει δει τον Βαντάμ, άλλωστε. Και τον Ζαν Κλοντ μαζί. www.noiseradio.gr. Ο Χρήστος Δράμπας είναι και για σήμερα εκεί πέρα στη ραδιοτηλεοπτική σκηνοθεσία. Στο Βαν. Και δεν έχουμε εικόνα βέβαια από το Βαν. Για να γίνουν όλα με ένα κλικ, Στέλιο. Όλα με ένα κλικ. Είναι σε αυτή τη θέση ο Χρήστος Δράμπας. Online βέβαια είμαστε και στα Facebook. Εκεί πέρα στο official fan club μας θα μας βρείτε, στο group εκεί πέρα. Αλλά και στη σελίδα μας The Mappa Show. Και στο Skype themappa.show είναι το όνομά μας στο Skype. Κάνουμε μια απόπειρα με τον Δημήτρη πριν συνομιλήσαμε να κάνουμε για πρώτη φορά μια βιντεοκλήση, να δούμε πώς είναι βρε παιδί μου. Απλά θα συνοηθούμε και θα το κάνουμε εν την πορεία και αυτό, τη βιντεοκλήση, κάτι καινούριο, πρωτοποριακό. Δεν έχει ξαναγίνει σε καμιά εκπομπή του κόσμου. Ραδιοφωνική, ναι. Μην βλέπετε εσείς τηλεόραση τώρα, κάποτε ήμασταν ραδιόφωνο. Σωστά. Κάποτε. Με την άνοιξη πρώτων πυλών, με τον καιρό να μας κάνει κάτι τέτοιο τώρα τελευταία, κάτι βροχούλες, κάτι συννεφιές. Πριν από 10 χρόνια είχαμε σκεφτεί ότι αυτή η εκπομπή είναι ότι κάνουμε τηλεόραση στο ραδιόφωνο. Έτσι. Όλα τα υπόλοιπα είναι μεταγενέστερα. Θα ήθελα να μάθω τι κάνει η Έδεσα. Ναι. Η Έδεσα, χαιρετίσματα στην Έδεσα. Στα παιδιά εκεί. Στον Άγιο Αθανάσιο. Δώσε. Στην κάτω Μιλιά. Τα σφάξαν τα κατσίκια, τι έγινε, ετοιμάζεται ο Βελίας. Στα φωτεινά, στα σκοτεινά, εκεί στη Λάρισα, μωρέ. Στην Ελασσόνα. Στα Τρίκαλα. Στην πρωτεύουσα, τι γίνεται στην Αθήνα. Τι θυμήθηκες τώρα. Στη Σαντορίνη, στη Μυτιλήνη. Στην Κρήτη. Αυτά. Βάλε κανένα βουκολικό. Να βάλω βουκολικό. Βουκολικό βάλε, ναι. Είχα κάτι και μόλις μου πέρασε. Μόλις σου πέρασε. Είχες κάτι και σου πέρασε. Ναι, όχι, ήταν καλό, απλά δεν πρόλαβα να το... Η τεχνολογία ζωντανή κομπή και η συγκύρια καμιά φορά. Είναι και ο υπολογιστής λίγο βαρύς, έχουμε καιρό να τον κάνουμε και σέρβις. Τώρα προσπαθούμε να πούμε οποιαδήποτε βλακία για να μην φαίνεται. Έτσι τώρα δεν έχει γίνει τίποτα στραβά, μην νομίζετε. Απλά έτσι είναι η ροή, έχουμε συνοηθεί να κάνουμε αυτό το πράγμα, κατάλαβες. Σούμε. Τα λέμε σε λίγο, με φύγει κανείς. Ποιότητα. Μέχρι και τη μία. Μέχρι και τη μία. Very good. I'm so proud of you, son. Μέχρι που έχει φτάσει το Υπουργείο Πολιτισμού και στα καρτούν για να πιάσει και την νεολαία από μικρές ηλικίες να μαθαίνουν πώς είναι το ελληνικό Πάσχα. Καταλάβατε. Είναι συνεργασία Υπουργείου Παιδείας εδώ με Υπουργείο Πολιτισμού. Και θρησκευμάτων. Ναι. Είναι πληρωμένος Έλληνας DJ. Και για να δούμε τώρα. Είδατε, κατευθείαν πώς αντιδράει, ας πούμε τώρα από τον ήχο και μόνο. Για να δούμε. Καλά το πάνε. Ο δάσκαλος ντρέπεται λίγο τώρα να ανέβει, αλλά ανεβαίνει τελικά. Νάτος. Φαντάζομαι θα είναι το αποκορύφωμα του χορού. Για να δούμε. Θα μπει στο ρυθμό. Μπαίνει, ναι. Άιντε σαν χορεύουν τα αρκαγγέλια, κοριτσάκια με τα γέλια. Μάπα 11. Πάσχα Άνοιξη 2005. Το Mappa Show παρουσιάζει το νέο του CD. Πάσχα στο χωριό νούμερο 2. Όλες οι μεγάλες επιτυχίες για ένα πραγματικό παραδοσιακό γλέντι. Πάσχα στο χωριό 2005.
Πάσχα στο χωριό. Πάσχα Άνοιξη 2005. Γιατί έχω δυο παιδιά οι καημένοι, γιατί έχω δυο παιδιά. Πάσχα στο χωριό νούμερο 2. Όλες οι μεγάλες επιτυχίες για ένα πραγματικό παραδοσιακό γλέντι. Πάσχα στο χωριό 2005. Πάσχα στο χωριό. Από τη Μάπα. Μάπα 11. Στις 11. Μάπα 11 στις 11. 11. Μάπα 11. Διακόπτουμε τη ροή του προγράμματός μας, κυρίες και κύριοι, για να συνδεθούμε με τον ανταποκριτή μας, τα διόδια, τον κύριο Παντελή Φισκαδουράκη. Παντελή, πώς είναι, πώς γυρνούν οι εκδρομείς? Δημήτρη μου, η κατάσταση είναι δραματική αυτή τη στιγμή. Η ουρά φτάνει μέχρι και τα 25 χιλιόμετρα μετά από τα Μάλγαρα. Μπορείς να δεις κάποιον εκεί να μας πει τη γνώμη του πώς είναι η κίνηση, Παντελή? Δημήτρη, να σταματήσω ένα ζευγάρι που έρχεται με το τρίτροχο προς τα εδώ. Καλησπέρα σας, χαίρετε. Χαμένε! Και τα κανάλια μας τραβάνε! Με πήγε στο κουτσοχώρι και το Πάσχα! Αφρό, μη με συγχύζεις τώρα, Εδώ σε πήγα τσούκρισες και τα τσουρέκια τσούκρισες. Κοίταξε να δεις, best of επεισόδιο έχασα την Ανάσταση το βράδυ. Τι πες μου λέτε, τι πες και μέσα, τι να Κανόνισε, την Τετάρτη έχει καινούργιο επεισόδιο Μάπα Show. Κανόνισε να μην είμαστε στα σέρας. Αφρό, σταμάτα την κρίνια, θα σε πάρω και θα σε στείλω στα βουνά από εκεί που πρέπει να έρθεις. Κανόνισε, Έρχονται. Επιστρέφουν. Αχ, έκλασε το κοράκι. Μωρό μου, πρέπει να κρύωσες. Σκέπασε λίγο το κολαράκι σου. Αμά βρε μωρό μου, αμά. Σου είπα σκέπασε λίγο το κολαράκι σου, μου έρχεται κλανιά στη μούρη. Χέστηκε στο κλάσιμο. Θέλετε να είστε συνέχεια κοντά με τον αγαπημένο την αγαπημένη σας? Η νέα υπηρεσία You and Me από την Mapafone. You and Me, stay tuned με τον αγαπημένο ή την αγαπημένη σου. Μόνο με απλή αστική χρέωση. You and Me από την Mapafone. Mapafone. Οδηγεί τις εξελίξεις. Hello, γαμώτο. Ξέρω πως είναι να βγάζεις τη μέρα χωρίς φράγκο. Ξέρω πως είναι να χρωστάς και να σε κυνηγάει η εφορία στους 5 πύρους. Ξέρω πως είναι να κλέβεις το κράτος από μέσα. Ξέρω πως είναι να κοιμάσαι με το φούρνερ της γειτονιάς σου για ένα κομμάτι ψωμί. Και εσύ? Κι εγώ. Ξέρω πως είναι να πανηγυρίζεις με το Γιωργάκη του Παπανδρέου. Εγώ δεν μάπες, εσύ. Τώρα η ψυχαγωγία γίνεται εμπειρία για όλους. Μάπα TV. Μάπα. Εκφράσου με κάθε τρόπο. Έλα, τι έγινε? Δεν κοιμάται? Για βάλε λίγο το τηλέφωνο στα αυτή του. Βάλω λίγο να τον ανουρίσω. Όσο σύγχρονοι κι αν είμαστε, το κλασικό θα είναι πάντα μέρος της ζωής μας. Μάπα Show. Κλασικά. Κάθε Τετάρτη βράδυ. Ναι, μωρό μου, έρχομαι, σου λέω. Άκη, γρήγορα, τις παίρνει! Ναι, δεν λέω, ναι, έρχομαι. Πρόβλημα παραλίας, πρόβλημα θαλάσσης, τέρμα τα προβλήματα. Πάμε ορεινή. Ναι! Πάμε ορεινή. Μιλάς για καλοκαίρια, για πρωτέλιες και αστέρια.
Σε 15 λεπτά και 18 χιλιόμετρα ακριβώς. Από τώρα μπορούμε να βρεθούμε στο όνειρο. Πάμε Ορεινή! Πάμε στο όνειρο! Πάμε Ορεινή! Στους πρόποδες του Λαϊλά, η Ιάννο και κάτω Ορεινή περιμένουν εσάς και την παρέα σας. Για να απολαύσετε τον καφέ, το ποτό και το φαγητό σας σε ένα μοναδικό, δροσερό και καταπράσινο περιβάλλον. Ένα καλοκαίρι. Πάμε Ορεινή! Τέρμα η θάλασσα. Καλοκαιρινή απόδραση και ας μην ξεχνάμε την πατάτα Ορεινής και την νοστιμότατη ντόπια φέτα μας. Μοναδική εμπειρία, μοναδική απόλαυση. Πάμε Ορεινή! Πάμε Ορεινή! Πάμε Ορεινή! Πάμε Ορεινή! Σας περιμένουμε. Απ' το άλλο, στη Mapa Time και πληρώνεις περισσότερα και σε γράφουν και στα αρχίδια τους. Έλα ρε φίλε. Και έχεις και ανθρώπους που κοιμούνται όρθιοι όλο το 24ωρο. Ό,τι και να γίνει να σε γράψουν επί τόπου. 40 τηλέφωνα και πάλι στα αρχίδια τους. Τι είναι ρε παιδί μου. Άσε με σου λέω, έχω κλάσει. Έχω κλάσει. Κάποιο σοβαρό λόγο θα έχεις για να μην έχεις κλάσει ακόμη. Με τη Mapa Time μπορεί να πληρώνεις κάτι παραπάνω, αλλά θα κλάσεις σίγουρα. Ναι, 2 Αλεξανδρών. Μετά από τις μέρες. Να σε καλά, ευχαριστώ πολύ, γεια σου και τρέμει, γεια σου. Τι γίνεται δηλαδή, μεγάλος επιστήμονας, λέω, μεγάλος επιστήμονας. Σίγουρα, μεγάλος, με κάνει καλά. Έχεις πρόβλημα, μεγάλο πρόβλημα. Είστε να αποκέσαι σε 2 εβδομάδες να είσαι σε βρήκη, δηλαδή. Είναι επιστήμονας, είναι γιατρός, είναι... Πάω μέσα, πάω μέσα. Γιατρός ίδια που λένε. Γεια σου, γεια σου. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Κάτσε τρίκη. Για πες μου το πρόβλημά σου, Γιατί δεν ξέρω αν μπορείτε να με βοηθήσετε, έχω ένα φοβερό πρόβλημα. Δεν υπάρχουν φοβερά προβλήματα. Πες μου σε παρακαλώ και να καταλάβω κι εγώ. Για να καταλήξουμε κάπου. Λοιπόν, γιατί ακούστε, ό,τι και να φάω, δηλαδή και να φάω, ό,τι και να φάω, πιέσω κόψω. Δηλαδή τρώω κοτόπουλο με μπάμιες, πιέσω κοτόπουλο με μπάμιες. Περίμενε τώρα, περίμενε, μήπως το παραλες λίγο. Όχι, γιατί έτσι ακριβώς όπως σας το λέω είναι. Δηλαδή, τρώω μπάμιες με κοτόπουλο, πιέσω μπάμιες με κοτόπουλο. Κάτσε, περίμενε. Έχεις φάει εδώ το χάμπουργκερ. Αυτό είναι πέρα τώρα. Θα το βγάλεις όπως είναι. Όπως είναι ο ατόφιλο του μαρουλάκι με το πιπτεκάκι όπως είναι. Σε παρακαλώ, παιδί μου, δηλαδή κάτσε έφαγες το ψάρι αυτό. Ναι. Θα το βγάλεις έτσι. Θα το βγάλω έτσι όπως είναι με τα λέπια, δεν ξέρω αν θα βουλεύει. Ολόκληρο. Σε παρακαλώ. Φασολάκι που το Γιατί μου, συγγνώμη, 2 χάπια μου πατέ. Ναι, παιδί μου, 2 χάπια και πήγαινε. Έτσι. Έγινε, παιδί μου, όπως είπαμε. Δεν μου λες, αυτό το φασολάκι, έφαγες φασολάκι. Ναι. Θα βγει έτσι όπως είναι. Όπως είναι ακριβώς με τα πιστελάκια μέσα. Πολύ περίεργο, πρώτη φορά το βλέπω. Δεν μου λες φορά το βλέπω. Αυτό παιδί μου, και μπανάνα. Και μπανάνα. Έφαγες μπανάνα. Έφαγα μπανάνα, μια χαρά και βγήκε και με την φλούδα έτσι. Και είδε την όπως είναι. Όπως με το κουτσάνι μαζί. Σε παρακαλώ, παιδί μου. Μήπως δεν μας σας καλά τις προφές. Όχι, μια χαρά μασάω. Δεν μπορείτε να κάνετε κάτι, κύριε γιατρέ μου, εδώ πέρα να με βοηθήσετε. Θα σου πω τώρα κάτι. Για στιγμή λίγο. Πείτε μου γιατρέ, σας παρακαλώ, τι να κάνω, τι μπορώ να κάνω για να επαναλάβω ψυχολογικά. Έχει πολλό λόγο, κύριε Πόλης μου, να. Τι να σου πω, παιδί μου, είναι απλό. Πάει σκατά. The Mapa Show. Διαβάζεις το... Καταρχάς τη διαβάζεις και μονολογίες. Ναι, μωρέ, Κάνεις την... κόμμα του λέει, ρε. Ένα παιδί, δεν πρέπει να διαβάσει. Την κόμμα του λέει, αλλά διαβάζει κόμμα και... Ναι, το λέει. Γύρισε καλά. Ακούς. Δεν κατευθείαν ακούς. Πού να ξέρω ρε μαλάκα, 500 σελίδες γύρισε, 6 σελίδες γυρισμένες. Εγώ μπαίνω σαν να... Ναι, όχι κατευθείαν ακούς. Συλλογίζεσαι. Τι λέει τώρα ρε. 8.000. 8. Ακούς. Ακούς ρε χαμένε. Εδώ λέει ότι οι γυναίκες χρησιμοποιούν 15.000 λέξεις την ημέρα. Ενώ οι άντρες μόνο 8.
Και ξέρεις γιατί γίνεται αυτό, ρε Μουσχάρη? Επειδή ό,τι και να σου πω πρέπει να σου το πω 2 φορές για να το καταλάβεις. Είπες, Μαρία? Έρχομαι! Σάκη! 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 Ρε Σάκη! Σάκη! Έλα! Πόσα! Πόσα ρε βλάκα! Δεν ακούω ρε μαλάκα! Πόσα ρε, πόσα! Δεν σ' ακούω! Πόσα! Τι φλάκα! Δεν ακούω ρε! Το βλάκα, πόσα ρε, πόσα! Α! 4! Τι 4! Τι πόσα! The Mappa Show. Ό,τι να είναι. Ό,τι να είναι. Mappa Show. Season 6. Ο Αϊνστάιν είπε: Όταν τρέχεις γυμνός γύρω από ένα δέντρο με ταχύτητα 185,99 μίλια ανά δευτερόλεπτο, υπάρχει μια μικρή πιθανότητα να καταφέρεις να αυτογαμίσεις. Και ο Έλληνας συμπληρώνει: Μπορείς όμως χαλαρά να ξαναψηφίσεις Νουδού ή Πασόκ και να έχεις ακριβώς το ίδιο αποτέλεσμα. Μάπα 11. Στις 11. Μάπα 11 στις 11. 11. Μάπα 11. Το quiz της βραδιάς. Συμπληρώστε τη φράση. Της γυναίκας ο καημός, λούσα και χορός. Λικτρολογήστε στο κινητό σας 935. Αφήστε ένα κενό. Γράψτε την απάντηση και στείλτε την στο 54002. Της γυναίκας ο καημός, λούσα και χορός. Μάπα 11. Εδώ είμαστε λοιπόν 33 μετά τις 11 στο Ολοκιόνογιο και τελευταίο επεισόδιο. Εδώ το είπαμε βέβαια, ή το είπαμε πριν από λίγο, δεν ξέρω, δεν θυμάμαι καλά. Αν είναι, ξαναλέμε και τον εμπεδώσουμε. Είναι το τελευταίο μας επεισόδιο για τις διακοπές του Πάσχα, γιατί πλησιάζουμε. Η επόμενη Τάρτη είναι Μεγάλη Τάρτη, δεν θα είμαστε ο Νερ βέβαια. Και από εκεί πέρα θα κάνουμε και εμείς το μικρό γκρουπ διακοπών. Τον απολογισμό της χρονιάς. Αλήθεια, Στέλιο, εσύ για πού έχεις κλείσει? Εμείς θα πάμε μια Κέρκυρα. Δηλαδή και στο Ποντικονήσι. Και στο Ποντικονήσι. Δηλαδή στις τάμνες να πέφτουν επάνω σου. Ναι. Και μετά Νέα Υόρκη θα φύγουμε. Α, ναι. Καλά είναι, καλά είναι. Εδώ έχουμε την εξέλιξη του, όσον αφορά βέβαια τη χορηγία του Υπουργού Πολιτισμού που πλασάρουμε σήμερα και διαφημίζουμε, γιατί η Ελλάδα πάει μπροστά επιτέλους. Μετά τον Jean-Claude Van Damme, επειδή ο Τζακ Νόρις είναι πολύ γνωστός και διάσημος στη χώρα μας, έδωσαν κάποια χρήματα και στον Τζακ Νόρις για να τηλεοποιήσουν το βίντεο κλιπ με τα καγγέλια και τον Jean-Claude Van Damme. Βλέπετε εδώ τα πλάνα από το καινούργιο βίντεο κλιπ. Δώσανε ρόλο και άλλα λεφτά το Υπουργείο. Όπα, έχουμε τηλεφών. Ναι, καλησπέρα σας. Γεια σας. Γεια σας, γεια σας. Η Δέσποινα είμαι. Έλα ρε Δέσποινα, τι κάνεις? Καλά είμαι. Τι λέει, πού είσαι, από πού μας ακούς σήμερα? Από την Αθήνα, δεν ακούω. Α, δεν ακούς. Γι' αυτό πριν πήρες τηλέφωνο και λέγες Τι τιμή η πρωτεύουσα. Στείλαμε αντιπρόσωπο, φίλε. Τι μας κάνει η πρωτεύουσα, τα κιονόκρανα γυαλίζουνε? Τα κιονόκρανα γυαλίζουνε. Τα τρίγλυφα, οι μετόπες, τι κάνουνε? Καλά είναι όλα, έλα. Πού τα ξέρεις όλα αυτά, βρε? Βασικά είναι διαβασμένος. Δεν είναι τίποτα. Ο Δημήτρης είναι διαβασμένος, έχει τόσα πτυχίο άνθρωπος, ας πούμε, τώρα δεν είναι ό,τι και ό,τι. Μάλιστα. Πώς τα περνάς στην Αθήνα, Δεσποιná? Ο Δημήτρης είναι... Μια χαρά. Καλά τα περνάς? Καλοκαίρι εκεί πέρα, καλοκαίρι. Ναι, έχει καλό καιρό, αλλά αύριο
Αύριο τι? Θα βρέχει και στις Σέρρες, αυτά ξέρω εγώ. Βεβαίως θα ενημερωθούμε διαμέσου του Mapa Show. Έτσι, για σήμερα για τον καιρό. Θα βρέχει και στις Σέρρες αύριο. Ναι, θα είναι βροχερή ημέρα. Μάλιστα. Ναι, δεν το ήξερα. Θα μας τα πει η Σούλα βέβαια μετά τις 12 στο δελτίο καιρού. Το οποίο έγκαιρα βέβαια κάθε Τετάρτη λέμε τον καιρό. Για τις Σέρρες τουλάχιστον. Και για πες πώς είναι τα πράγματα εκεί στην Αθήνα, πώς βρέθηκες τώρα, σε ποια περιοχή της Αθήνας είσαι? Ποιος είναι ο καλλιτέχνης αυτή τη στιγμή που βρίσκεται πάνω στην πίστα? Εδώ είναι η παλιότερη προσπάθεια του Υπουργείου Πολιτισμού. Δεν να σε διακόπτουμε, είναι με τους Bonnie M τότε είχαν κάνει μια συνεργασία. Το κομμάτι πάντως πάει, έτσι. Ναι, δες για να μην σε καθυστερούμε κιόλας και γράφει το τηλέφωνό σου. Απλά βλέπουμε το βίντεο κλιπ και γελάμε τώρα αυτή τη στιγμή του τραγουδιού. Δεν ξέρω, το τραγούδι το ακούς φαντάζομαι στο ακουστικό σου, Είναι γνωστό το κομμάτι. Δεν ακούς το τραγούδι. Λοιπόν, το Πάσχα ποια είναι σχεδιάς, πώς θα το περάσεις, Δέσποινα? Αθήνα. Αθήνα, εκεί, παραδοσιακά βέβαια, όπως όλοι οι Γιατί το λες έτσι, μωρέ, τόσο στεναχωρημένα, Αθήνα? Να φεύγουν όλοι στο χωριό και αυτή θα μείνει στην πόλη. Αυτή είναι η στεναχώρια της. Έτσι δεν είναι? Δεν είναι αυτό, απλά φεύγει ο Δημήτρης. Φεύγει στην ΚΟ, έτσι. Άρα δεν φταίει ο τόπος διαμονής σου. Φταίει ο τόπος διαμονής του. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Θα κάνουμε μια απόπειρα αργότερα, δεν να επικοινωνήσουμε με το Skype με τον Δημήτρη. Δεν ξέρω αν θα το καταφέρουμε. Να δούμε. Ναι, μακάρι. Γιατί... Δεν το βλέπεις από κοντά καθόλου τώρα εκεί στην Αθήνα? Όχι. Όχι, μου λείπει πολύ. Φαντάζομαι σε ακούει τώρα και θα ανταποκριθεί στο κάλεσμά σου. Τέλειο να επαναφέρουμε εκείνη την τηλεοπτική εκπομπή που είχε ξεκινήσει η Ανίτα Πάνια. Ποια? Να κάνεις συνοικέσια ραδιοφωνικά. Πώς το λέγανε, χρυσό κουφέτο, κάτι? Μπράβο. Χρυσό μπουκέτο. Το χρυσό μπουκέτο. Θα στείλεις κάποια χαιρετίσματα λοιπόν, Δέσποινα, εκτός από τον Δημήτρη. Φαντάζομαι που στέλνεις και την αγάπη σου και τη σκέψη σου και όλα αυτά τα. Ναι. Κανένας άλλος που έχει εκεί πέρα? Στον κολλητό μου. Ναι. Αυτά. Και στα ξαδέρφια μου. Από ποια περιοχή μας ακούς στην Αθήνα? Από τον Άλυμο. Από τον Άλυμο. Πιάνουμε μέχρι και κάτω, Φτάνουμε μέχρι και κάτω. Μέχρι εδώ πέρα φτάνει. Ο Άλυμος τι φάση είναι παραλία κοντά, όχι, ή κάτι μου θυμίζει. Παραλία έχει παραλία. Ένα μαγαζιά εκεί, χαμός γίνεται. Είναι. Δεν έχει νυχτερινά μαγαζιά εδώ πέρα. Δεν έχει εκεί πέρα που μένεις εσύ? Όχι. Όχι. Έχει πιο έξω. Ναι. Γλυφάδα εκεί πέρα. Αργυρούπολη. Πώς σου φαίνεται γενικότερα, Δέσποινα, η προσπάθεια, ξέρεις, έχουμε σήμερα ένα θέμα, η προσπάθεια του Υπουργείου Πολιτισμού να χορηγεί ηθοποιούς γνωστούς να τραγουδάνε και να χορεύουν το καγγέλια τώρα ενώπιση του Πάσχα για να προμοτάρουν τον τουρισμό το Πάσχα. Αυτό δεν τ' άκουσα. Σαν ιδέα πώς σου φαίνεται, το να πληρώνουμε κάποιους ξένους καλλιτέχνες, το συγκρότημα των Bonnie M, τους ξέρεις? Είναι σαν τσάρ τώρα στην Αγγλία, νούμερο 1, η Bonnie M. Δεν τους ξέρω. Δεν τους ξέρεις, ναι. Αυτούς λοιπόν χορεύουν τα καγγέλια. Θα δεις το βίντεο κάποια στιγμή και θα καταλάβεις τι εννοούμε. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Δέσποινα, να πήρες τηλέφωνο. Να περάσεις ένα πολύ πολύ όμορφο Πάσχα, σου ευχόμαστε. Να φας κατσικάκια, αρνιά, δεν ξέρω. Τι κάνετε εκεί στην Αθήνα, τι κάνετε? Ρουφάτε το αρνάκι, τι κάνετε? Καλαμάκι το κάνετε, τι το κάνετε? Το παγωτό χωνάκι. Έχεις φάει σουβλιστό χωνάκι? Σουβλιστό χωνάκι. Έχεις φάει, ρε φίλε, να πούμε κατσικάκι, εμείς καλαμάκι? Εδώ θα το κάνουμε, στις Σέρρες γι' αυτό. Κατσικάκι, καλαμάκι, έχεις φάει? Κανένας δεν έχει φάει τίποτα. Μπουγάτσα με παγωτό έχουμε φάει εμείς. Τόσο μπροστά είμαστε. 6. Να περάσει καλά, Δέσποινα, έτσι. Και θα σας περιμένουμε όταν θα ξαναρθούμε μετά το Πάσχα. Εντάξει. Πολλά χαιρίσματα. Επίσης, καληνύχτα. Καληνύχτα. Μάλιστα, θα κοιτάξουμε γενικότερα σήμερα να μεταδώσουμε όποιες άλλες απόπειρες έχει κάνει το Υπουργείο Πολιτισμού σε συνεργασία με άλλα υπουργεία άλλες φορές. Εδώ βλέπετε, βέβαια, σας προτείνουμε συνεχώς τις τελευταίες εκπομπές να μπείτε στο Noise TV, στο www.noiseradio.gr και όσοι μας ακούτε μόνο στο ραδιόφωνο ή ιντερνετικά μόνο με ήχο, μπείτε στο noiseradio.gr για να δείτε και την εικόνα. Να δούμε τι γίνεται με την επικοινωνία σιγά σιγά, να δούμε τι γίνεται στο fan club, στο chat pad. Παιδιά, ανοίξτε το chat pad εκεί πέρα να στείλετε τα πρώτα χαιρετίσματα, να μας πείτε
τι γίνεται εκεί πέρα. Θέλω να μάθουμε βέβαια τι γίνεται και με το Champions League. Είχαμε 2 μάτς τα οποία. Όπα, καλό τηλέφωνο. Τι γίνεται σήμερα, παιδιά. Πολύ επικοινωνία έχει πέσει. Σαν φακίρις που φαντάζομαι ότι μάλλον είναι φρυτέζα για ευχές. Φρυτέζα, τι κάνεις? Ναι, γεια σας. Α, δεν είναι φρυτέζα. Ναι, γεια σας. Ο Αντώνης είμαι. Ο Αντώνης, ποιος Αντώνης? Ήρθα πέρσι με τελευταία εκπομπή του Μαπασόου. Ο Φαντάρος? Όχι. Ο Αντώνης. Καλά είσαι, Αντώνη? Καλά είμαι. Από πού μας ακούς, Αντώνη, για πες, πού είσαι τώρα εσύ? Από Σέρες. Σέρες. Ήδη κάθομαι, αράζω και θα ακούω. Να είσαι καλά. Τι λέει, πώς είναι τα πράγματα, πώς βλέπεις το Πάσχα εσύ? Πώς το βλέπω εδώ πέρα, βλέπω κούρασε ο κόσμος, αυτά. Πάει και η οικονομική κρίση. Εσύ από δουλειά πώς πας, έχεις δουλειά ή περιμένεις μέρισμα και εσύ από το πλεόνασμα? Έχω, καλά πάμε, δόξα τω Θεώ. Άντε, τουλάχιστον. Κάνα καλό τουλάχιστον να ακούσουμε, ρε παιδί μου. Ναι, τι να γίνει, καλά αυτά. Θα στείλεις κάπου χαιρετίσματα, μας ακούν ή κάποιοι άλλοι? Ναι. Για στείλες, ακούμε. Θέλω να στείλω πάρα πολλά χαιρετίσματα στο φίλο μου τον Μιχάλη που μας ακούει τώρα. Το Μιχάλη? Ναι. Και στην ομάδα 44 στο στούντιο. Για πες. Που μας ακούει τώρα online και έτσι. Και λατρεύω πάρα πολύ. Μάλιστα, ωραία. Ακούγεσαι λίγο βαθιά πάντως, αλλά θα σε καταφέρουν. Πού θα πάει? Ναι, το τηλέφωνο έχει λίγο χαλασμένο. Έτσι. Είμαστε. Τι να γίνει. Λοιπόν, Αντώνη, να είσαι καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που πήρες τηλέφωνο. Και εγώ. Καλό Πάσχα. Καλά να περάσεις. Και να περάσεις καλά. Πρέπει να λέμε καλό Πάσχα τώρα. Καλό Πάσχα. Αντωνάρα, να είσαι καλά. Bye. Καλό βράδυ. Γεια. Εσύ έφτασε στο Πάσχα να πήραμε χαμπάρι τίποτα. Τι γίνεται? Το καλοκαίρι έρχεται, πέρασαν τα Χριστούγεννα. Εγώ νομίζω Χριστούγεννα ακόμα, ρε. Ναι, ακόμη Χριστούγεννο ότι είναι. Λοιπόν, ο Γιώργος γράφει εδώ, ευχαριστώ για την αποδοχή. Να είσαι καλά. Ο Μανώλης ο Δελικιάνης λέει: σας περιμένουμε με αγωνία. Αγωνία με λεχτάρα κτλ. Να σε νοιάζομαι. Ο Δημήτρης λέει: καλησπέρα, μάπες. Άντε λίγες μέρες έμειναν για την ΚΟ. Φεύγει ο Δημήτρης που λέγαμε πριν από λίγο. Ο αγαπητικός της Δέσποινας. Είναι για το φιλοθέαμεν κοινό να πούμε ένα από τα ζευγάρια εδώ της χρονιάς. Έτσι. Ο Γιώργος λέει εδώ πέρα: καλησπέρα σε όλη την Μάπα Show. Ωραίο αυτό, σε όλη την Μάπα Show. Παρέα εννοεί. Κατηγορούμενοι, γιατί τον τρακάρατε? Γιατί άκουγε Παντελίδη με ανοιχτά παράθυρα, κύριε δικαστά. Αθώος. Η χορύπανση. Η κάθε εποχή βέβαια έχει τα κάμπριό της, έχει τα τραγούδια της, έχει τις ιδιαιτερότητες της. Το chat πάτε έχουμε πάει καθόλου? Όχι, πάτε εσείς αν θέλετε. Μισό λεπτό, μπράβο, εντάξει. Να τα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Από την αρχή, βεβαίως. Να ξετυλίξουμε. Φρετέζας γράφει: πάμε μάκες. Ο παρατηρητής λέει: καλησπέρα στη Μάπα παρέα. Γεια σου, παρατηρητή. Γεια σου, Ρεμίτσε. Το Περικρέπας που διαβάσαμε και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι, δεν είπαμε για το Περικρέπας. Έχετε σε λίγο. Στη σημερινή βραδιά. Βέβαια. Ο Ντάνς από το Βόλο κατηγορούμενοι λέει: γιατί τον τρακάρατε? Το διαβάσαμε. Ναι. Το έστειλε και στο. Το έστειλε και στο Facebook, ναι. μάλιστα. Καλησπέρα έχουμε από τον Ντίμη. Γεια σου, Ντίμη, γεια σου, Ρεμιτσάρα. Ο Μανώλης λέει εδώ πέρα: γεια σου, μάπες από την παρέα Μανώλης Δελιγιάννης. Τάκα Κόργ, Τάκας Ψόφιος ή Τακάς Ψόφιος Σκύλος. Τι είναι αυτό, ρε? Όχι, είναι Κόγκ Τακάση και Ψόφιος Σκύλος μαζί. Είναι μάλιστα. Βίλης Γονίδης και Τζιναράκος Φώτης. Καλή διασκέδαση και θέλουμε πολύ γέλιο. Από το σπιτάκι με τα παιδιά από το Φλάμπουρο Σερών, βέβαια. Φιλιά και στο Φλάμπουρο να στείλουμε. Γεια σας, παιδιά. Πολύ επιτυχημένα τα ανέκδοτα που μας στέλνουν τώρα τελευταία τα παιδιά από το Φλάμπουρο. Άρε Σέρες, βέβαια. Σεραίος και να μην είναι τώρα. Σε λέω. Καλησπέρα και από το Βόλο. Αλάνια και μάπες μας γράφει ο Ντάνς από το Βόλο. Γεια σου, ρε Νικόλα. Ο Γιώργος Γιώργος Δημητριάδης. Γεια σας, μάπες γράφει. Ναι. Ο Ντάνς μας ρωτάει ποιο είναι το αγαπημένο κανάλι ενός χασικλή. Ποιο? Το Sky. Έχουμε και μια συνομιλία με τον Ντάνς και με τον Ντίμη. Η Κωνσταντίνα μας γράφει καλησπέρα. Γεια σου, Κωνσταντίνα. Καλησπέρα. Καλησπέρα και στο Φριτέζα στέλνει η Κωνσταντίνα, βεβαίως. Έτσι γίνεται η επικοινωνία σιγά. Hello, απαντάει ο Φριτέζας. Ο Νίκος μας γράφει εδώ πέρα ο Ντάνς από το Βόλο. Η άλλη λέει μου στέλνει τώρα μετά από 3 εβδομάδες. Αχ, λέει, sorry, κοιμόμουν. Σε χειμερή ανάρκεια έπρεπε μωρή. 3 μήνες κοιμόμουν. Ο Ντάνς το έγραψε αυτό. Ο Ντάνς είναι από το Βόλο.
τα καγγέλια. Πόσες φορές θα το ακούσουμε ακόμα το κομμάτι? Είναι σήμερα το τραγούδι της βραδιάς, απλά κάθε φορά με άλλο βίντεο κλιπ θα πηγαίνει. Αυτό το καταλαβαίνω. Ναι. Βέβαια είστε ελεύθεροι μάλλον να μας στείλετε άλλες προτάσεις πασχαλιάτικες που θα ακουστούν. Εγώ θέλω να ακούσω από υπηρώτικο γάμο. Υπηρώτικο γάμο? Ναι. Ποια είναι η Αηδός? Εδώ ή τσαμπά? Βάλε αυτή, αλλά από γάμο ρε παιδί μου. Αν θέλετε σε κλασικό, παραδοσιακό, live. Εγώ τσάμπα live, δηλαδή να ακούσουμε ένα live. Γιατί ακούμε συνεχώς την ίδια επιτυχία της. Ναι, και δεν έχουμε καταλάβει το μήκος, δηλαδή πόσο μπορεί ψηλά να φτάσει. Με τις φωνητικές της ικανότητες. Εγώ και λίγο Ιδονίδη δεν θα με χαλούσε. Απλά είπαμε ότι έχουμε θέμα τις απόπειρες του Υπουργείου Πολιτισμού, Παιδείας, Θρησκευμάτων να προάγουν τον τουρισμό. Την εκπομπή μας, να λανσάρουμε και το ναι, ελληνικό θα το πανηγύρι. Βέβαια, έχουμε ακόμη δρόμο μπροστά μας. Είμαστε μόλις 46 μετά τις 11. Το πανηγύρι. Έχουμε. Θέλουμε να μας πείτε, βέβαια, εγώ τουλάχιστον θέλω, τα αποτέλεσματα τι έγινε με τον αγώνα της Bayern με τη Manchester και της Barcelona με την Ατλέτικο. Ποιος προκρίθηκε τελικά? Βέβαια. Ήταν και τα δύο αμφίροπα μάτσα, 1-1 είχαν τελειώσει τα πρώτα τους ντέρμπι. Όλα αυτά με επικοινωνία, όλα απλά με ένα κλικ www.noiseradio.gr για να μας βλέπετε και στο διαδίκτυο στο Noise TV. Ο Χρήστος Δράμβας και για σήμερα εκεί πέρα κάνει την ραδιοτηλεοπτική σκηνοθεσία του όλου πράγματος. Για το ίντερνετ όμως. Για το ίντερνετ, ναι, βέβαια. Από εκεί πέρα 2-3-21-0-5-66-66, πως έκαναν ο Αντώνης σήμερα και πολύ χαρήκαμε. Και η Δέσποινα μέχρι τώρα πήραν τηλέφωνο και είπαμε πως εν την πορεία θα κάνουμε και απόπειρα να επικοινωνήσουμε τηλεφωνικά μέσω Skype μάλλον με τον Δημήτρη, το άλλο μισό της Δέσποινας. Εάν δεν σας αρέσουν αυτές οι επαφές με φωνές και τα λοιπά, τετάρτο τύπου, ξέρω εγώ, στείλτε μας ένα email. Έλα ρε, πες το, με τρόμαξες. onair@noiseradio.gr από οποιοδήποτε σημείο του πλανήτη βρίσκεστε. Από το κινητό σας τηλέφωνο, εάν σας περισσεύουν κάποιες μοναδούλες, 935 κενό στο 54002. Να στείλουμε ένα πολύ hello, ένα πολύ μεγάλο hello και καλησπέρα στη Στοκχόλμη, στη φίλη μας την Αναστασία, στη φτωχή Μτασούλα. Γεια σας παιδιά, λέει, επιτέλους βρήκα χρόνο να σας ακούσω. Επιτέλους, φιλιά από τη Στοκχόλμη, από το Χάγκερνστεν, Stockholm's Land, Sweden. Εκεί να κάνω μια ερώτηση τέλειο. Ναι. Αλλάζει η ώρα και για εκεί, για εκεί δεν τώρα είναι νομίζω 6 μήνες που έχουν καλοκαίρι, 6 μήνες μέρα μάλλον και 6 μήνες που είναι νύχτα. Μέρα, νύχτα, δεν ξέρω πώς πάει. Να αλλάξει η ώρα και να μας προλαβαίνει. Ναι, καλησπέρα στο τηλέφωνο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Από Νιγρήτα παίρνω. Από Νιγρήτα, μισό λεπτάκι λίγο. Ναι, ξέρετε που είναι η Νιγρήτα? Πώς δεν ξέρουμε, από το Καστανοχώρι είναι ο μπαμπάς μου. Βέβαια, έχουμε και... Ξέρετε πού πέφτει η Νιγρήτα? Πώς δεν ξέρω, έχουμε πάει πολλές φορές. Απέναντι από τις Σέρρες, εκεί που βασιλεύει ο ήλιος. Μπράβο. Πώς είναι τα πράγματα στην Νιγρήτα, για πες μας. Είμαστε βορειοανατολικά από το όρος Βερτίσκος. Μπράβο. Να ξέρετε κιόλας και από γεωγραφία λίγο. Σωστά. Λοιπόν, ξέρετε τι θέλω από εσάς? Για πείτε. Το όνομά σου πες μας. Το όνομά σου δεν μας πες. Διαμαντής λέγομαι. Γεια σου, Διαμαντή. Στέλιος εδώ, Δημήτρης ο Παντελής. Εδώ. Λοιπόν, είναι κανένας από την Νιγρήτα από εκεί πέρα? Όχι, είπαμε Καστανοχώρι, είμαι εγώ το πιο κοντινό στην Νιγρήτα. Καστανοχώρι βάζω. Εντάξει. Λοιπόν, θα μου κάνετε μια χάρη? Ό,τι θέλεις. Θα μου βάλεις ένα τσιφτετέλι του Λεωνάρδου Μπορνέλη. Έτσι ρε φίλε, αυτά είναι, ναι, να βάλουμε. Θα βάλουμε και... Κοίταξε τώρα για να τα ακούσω. Και θα σας πω και κάτι, δεν θα ήθελα να το πω αυτό, να το πείτε. Ναι. Έχω ένα πρόβλημα υγείας, δεν βλέπω πλέον καθόλου. Οπότε ακούτε. Οπότε ακούτε. Ακούω. Δεν βλέπω, έχασα το φόρμα εδώ και ένα χρόνο. Δύναμη, καλή δύναμη ευχόμαστε απλά. Δεν έχω πρόβλημα. Κοίταξε, δεν έχω πρόβλημα. Απλά θέλω να μου κάνετε αυτή τη χάρη να μου βάλετε τώρα ένα τσιφτετέλι του Λεωνάρδου Μπορνέλη. Όποιο θέλετε εσείς. Όποιο θέλουμε εμείς. Μπορνέλη τσιφτετέλι. Έρχεται. Ναι. Λεωνάρδο. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, και σε όλα τα παιδιά κάτι και καλό Πάσχα να έχουμε. Καλό Πάσχα να έχουμε. Επίσης, Διαμαντή. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Διαμαντή, να είσαι καλά. Γεια σας. Πολλά φιλιά στον Διαμαντή. Τζαζ παίζει ο άνθρωπος, τι παίζει ρε? Πάει μια γελάδα σε ένα αρνί και του λέει: είσαι να βγούμε την Κυριακή του Πάσχα? Δεν μπορώ, έχω γύρισμα. Μάλιστα. Η Αναστασία από Στοκχόλμη γράφει: ναι, λέει, και εδώ άλλαξε η ώρα. Μόνο που εδώ, λέει, γενικά είμαστε τώρα μία ώρα πίσω.
Τώρα είναι, λέει, 22 και 50 εκεί. Μάλιστα. Μάλιστα. 11 παρά 10 είναι Στοκχόλμη. Καλά το είπα. Στοκχόλμη. Λοιπόν, να στείλουμε πολλά χαιρετίσματα στον Διαμαντή και να το αφιερώσουμε το τραγούδι αυτό, ιδιαίτερα αφιερωμένο. Να περάσει καλά το Πάσχα. Είπαμε γενικότερα μπορείτε να ζητάτε ό,τι θέλετε. Σήμερα έχουμε song request. Και δημοτική διάθεση. Έχουμε και ένα μεγάλο χορηγό, ο οποίος ήδη φρόντισε για την βρόσινη μας σήμερα στην εκπομπή. 2321-066-086 για να παραγγείλετε κάτι από το Περικρέπας. Περικρέπας, λοιπόν. Μπορείτε βέβαια να πάρετε και 66-087 αν θέλετε. Απέναντι από την περιφερειακή ενότητα 4. Σήμερα έφαγα κοτομπουκές κλαμπ. Εγώ και εγώ κοκοτόπουλο έφαγα, αλλά ήταν έτσι. Ωραία, ήταν κοτομπουκιά εμένα. Με πίτα. Με πίτα. Κατάλαβες, ήταν έτσι. Κλάψαν με πίτα. Περικρέπας, κυρίες και κύριοι, αν θέλετε να παραγγείλετε, το τηλέφωνο στέλιο ποιο είναι? 66-086 και 087. Έχει βέβαια και free to go, Vodafone, Sigu και WhatsApp. Θα τα βρείτε όλα βέβαια στο ίντερνετ πολύ απλά. Η Χριστιανά μας γράφει: έκανα τόσα χρόνια συντακτικό στο σχολείο για να έρθει ο Παντελίδης με ένα όσα ακούμπησες πετάω ρούχα. Πώς, τι είπε. Όσα ακούμπησες πετάω ρούχα. Να τα καταστρέψει όλα. Καλησπέρα σε όλους σας. Είπαμε, τους ελληνικούς τους στίχοι δεν μπορείς να βγάλεις άκρη. Δεν υπάρχει. Μερικά είναι ποιητική αηδία, ρε παιδί μου. Έτσι κι αλλιώς φεύγουν έτσι. Ο Δημήτρης μας λέει εδώ πέρα Μαδρίτη, Μπαρτσελώνα 1-0. Πέρασε Ατλέτικο δηλαδή. Μπάγεν Μάντσεστερ 3-1, μάλιστα. Η Νάσια μας γράφει: γεια σας Μάπα, έχω να σας ακούσω πολύ καιρό. Μου λείψατε. Χαιρετίσματα και φιλιά σε όλη την Μάπα παρέα. Γεια σου Νάσια, καλοφόρετε κι εσύ. Λοιπόν, ακούμε τον Λεωνάρδο Μπουρνέλη. Για το φίλο μας τον Διαμαντή. Στα ζυμιάρικα το τραγούδι. Να το ακούσουμε λίγο, βέβαια ρε φίλε. Μιλάμε λίγο. Πάμε. Είχαμε κάνει και μια διασκευή, ξέρεις. Που τη χάλασες εσύ και την παίζαμε. Ναι. Καλό Πάσχα σε όλους. Yes. Πατέρα, λέει ο γιος του μπαμπά του, τι δώρο θα μου κάνεις να πάρω το πτυχίο? Λογικά το iPhone 23, 24. Βγήκαν που λέτε οι εξετάσεις σας. Έχετε κάνει στο γιατρό, βέβαια. Δεν ξέρω αν έχει το κείμενο τώρα μπροστά σας, δεν το έχει φαντάζομαι κιόλας. Ποιο κείμενο, για πες. Βγήκαν οι εξετάσεις σας, λέει, έχετε έλλειψη σιδήρου. Σιδήρου? Έχετε έλλειψη σιδήρου, κύριε μου. Είναι μεγάλη γιατρέ μου. Παντελής. Είναι μεγάλη Παντελή μου. Καλό. Λοιπόν, συνεχίζουμε, πλησιάζουμε τις 12. Ξημερώνει αύριο 10 του μηνού και βέβαια ζούμε σε προεκλογικούς ρυθμούς. Το είχα ξεχάσει αυτό. Βέβαια, είπαμε αυτοδιοικητικές εκπομπές. Καλά το είπες. Εκπομπές ρήπων. Αυτοδιοικητικές. Αυτό σημαίνει ότι αυτοδιοικούνται, δηλαδή κάπως έτσι. Όχι, γιατί η τοπική αυτοδιοίκηση. Μάλιστα. Αυτοδιοικείται δηλαδή. Αυτοδιοικείται, ναι. Ο Δήμος. Τοπικά αυτοδιοικείται, αυτό εννοεί. Αυτό ακριβώς. Έχει τα έξοδά του και πάει λέγοντας. Και γιατί αφού αυτοδιοικείται χρειάζεται κάποιον να τα διοικήσει? Κάποιος πρέπει να είναι ο αρχηγός, ρε παιδιά. Και αφήνουμε τον λαό, τον κόσμο να διαλέξει ποιον θέλουν να πούμε για αυτή τη δουλειά. Την αυτοδιοίκηση. Και την αυτοδιοίκηση. Λοιπόν, γράφει ο Ηλίας ο Ασούμ. Έλα. Πάμε, λέει, και με την μάπα κρυάδα μας. Ήταν ένας Κινέζος. Ναι. Και κοίτα πόσοι γίνανε. Καλησπέρα. Καλό. Εμείς βέβαια ήρθαμε εδώ να κάνουμε και το πρόμο μας, γιατί τα πήραμε χοντρά τα λεφτά, κυρίες και κύριοι. Ναι. Εν ώψη λοιπόν των αυτοδιοικητικών που λέγαμε εκλογών πριν από λίγο. Στηρίζουμε τον πρόεδρο, βέβαια. Τον πρόεδρο εδώ, το αφεντικό μας, το μεγάλο, τον Κυριάκο τον Ασίγογλου, ο οποίος κάνει την αποπειρά του στον τομέα αυτό. Του ευχόμαστε ό,τι καλύτερο, καλή τύχη βέβαια. Ασίγογλου Κυριάκος, ο οποίος
Παντελή, είναι στην αλληλεγγύη στον Απόστολο Τζικώστα όσον αφορά. Που είναι περιφερειάρχης τώρα Κεντρικής Μακεδονίας. Αυτό τώρα θα ψηφίσουμε. Ένα ψηφοδέλτιο είναι για Δήμο και ένα για περιφέρεια. Πώς θα είναι? Ναι, έτσι θα είναι. Για την περιφέρεια, ας πούμε, θα είναι για την περιφερειακή ενότητα Σερών, έτσι. Έτσι, θα ψηφίζουμε. Σταυρώνουμε δηλαδή. Σταυρώνεται όταν δείτε Ασίκογλου Κυριάκος εκεί, ψυχολόγος, ξέρω εγώ. Σταυρώνεται εκεί. Δικαιούσε να βάλετε έχετε κάποια συγγένεια με τον κύριο? Έχετε κάποια συγγένεια? Είναι ο αδερφός μου. Α, μάλιστα. Και ο πρόεδρος μας. Λοιπόν... Άρε πρόεδρε, να σε δω στα έντρανα της Βουλής, ρε. Άχρε πρόεδρε. Έχει να ανάψουμε σούβλες και κατσίκια, θα σφάξουμε. Τον καμαρώνεται βέβαια εδώ στην βέβαια. Ταιριάζει και με το βουκολικό το τραγούδι του. Ταιριάζει και με τον Απόστολο της Τζικώστα, έτσι. Ηλικιακά. Έχει πέσει και το Photoshop βέβαια λίγο. Εντάξει, το Photoshop βεβαίως έγινε βιαστικό. Λίγο γωνίες έπρεπε να κόψει, γωνίες. Από την καρδιά μας και σαν Μαπασό, το ευχόμαστε ότι καλύτερο, καλή επιτυχία. Εμείς θα κάνουμε την προσπάθειά μας, θα κάνουμε το promotion μας, ό,τι μπορούμε να κάνουμε. Ό,τι μπορούμε ο καθένας κάνουμε. Αν είστε εδώ πέρα από το νομό Σερών και ψηφίζετε αλληλεγγύη, Ασίκογλου Κυριάκος. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε σε δεύτερο μέρος κανονικά. Θα ακούσουμε κάτι το οποίο ζήτησε ο Παντελής απεγνωσμένα. Μία live εκτέλεση. Αλλά βέβαια τα live, Παντελή, έχουν το άσχημο ότι δεν έχουν καλή ήχο. Τα live, εγώ τσάμπα ήθελα live. Α, τσάμπα θέλατε. Ναι, τσάμπα. Μπορείς να βάλεις από κάτω χαλάκι να ακούγεται. Κατάλαβες, έχει το φυσικό του ήχο. Λοιπόν, εσείς συνεχίζετε, επικοινωνείτε μαζί μας ποικιλοτρόπως. Έχουμε αναφέρει πολλές φορές τους τρόπους επικοινωνίας. Τα λέμε και στο fan club βέβαια του Facebook. Πλησιάζουμε και σε διαφημιστικό break και συνεχίζετε επικοινωνείτε μαζί μας. Θα κάνουμε απόπειρα να επικοινωνήσουμε με το Skype με τον Δημήτρη σε λίγη ώρα. Αν τα καταφέρουμε για να βγούμε στον αέρα κανονικά, να μας δείτε και στην τηλεόρασή σας τέλος πάντων. Όχι τηλεόραση, θα λες υπολογιστή, ρε. Στον υπολογιστή, Εκτός άμα είναι από τις καινούργιες της Smart που έχουν. Application. Παντελή, εσύ έχεις να πεις κάτι πριν πάμε στο επόμενο μέρος εδώ? Εγώ να διαβάσω εδώ, ο Κώστας σου γράφει, λέει: γεια σας παιδιά, λέει χαιρετίσματα και πολλά φιλιά στην Γεωργία και την Δήμητρα. Αυτά από μηνύματα εδώ. Δεν ξέρω αν έχουμε στο chat pad εκεί πέρα. Θα τα δούμε μόλις επιστρέψουμε και πάλι κοντά σας σε λίγη ώρα. Μην φύγει κανείς, θα λέμε εδώ Μαπασό και κύριοι Noise Radio 935. Μέχρι και τη 1 θα είμαστε μαζί. Yes. Μάπα 11. Στις 11. Μάπα 11 στις 11. 11. Μάπα 11. Είναι μια ξανθιά νταλικέρισα και πάει να περάσει την ταλίκα της κάτω από ένα τούνελ. Αλλά η ταλίκα είναι ψηλή και δεν χωράει να περάσει. Ανεβαίνει λοιπόν η ξανθιά στην οροφή της ταλίκας και με ένα σφυρί αρχίζει να την κοπανάει για να χαμηλώσει. Τη βλέπει ένας άμυρος οδηγός που ερχόταν από πίσω και τη ρωτάει: καλά ρε κοπελιά, κοπελιά. Ναι καλέ. Τι κάνεις, τι κάνε? Ελά, δεν βλέπεις, με το σφύρι πάω τη γέφυρα από κάτω για να χωρέσω. Γιατί ρε βλαμένη, δεν ξεφουσκώνεις λίγο τα λάστιχα να περάσει? Τι λες βρε χαζέ, τι λες. Από κάτω χωράει, από πάνω δεν χωράει. Ρε εσύ, να σε ρωτήσω κάτι τώρα που είμαστε μόνοι να πούμε. Για πες. Πού πήγαν οι άλλοι ρε? Τα χειρότερα περάσανε. Υπόσχομαι ότι θα τιμήσω πλήρως την εμπιστοσύνη που μας έδειξαν οι Έλληνες. Θα εργαστούμε μαζί για να προσθέσουμε στις υποχρεώσεις μας. Τα βγάλε τα λεφτά του. Μάπα φθηνά. Μάπα 11. Ειδήσεις, νέα, όλα τα νέα, όλα τα παλιά. Από το χθες ως σήμερα. 11η στην επόμενη χρονιά ενημέρωσης. Κάθε Τετάρτη. Μάπα 11. Στις 11. 11. Μάπα 11 στις 11. Ρεπορτάζ. Ρεπεράζ. Αθλητικά. Lifestyle και χρηματιστήριο. Ελλάδα. Ευρώπη. Κόσμος. Διάστημα. Πλανήτες. Μάπα 11. Τα άστρα και τα ζώδια. Συντονίσου. Εσύ, ακούς? Ακούσε? Ναι. Αν εσύ έχεις 4 μολύβια και εγώ έχω 7 μήλα, πόσες ομελέτες χωράνε σε μία ταράτσα? Μπλε. Επειδή εξωγήινοι δεν φοράνε καπέλα το Πάσχα. Η παπαριά είναι ένα δέντρο σαν την αγλαδιά, μόνο που δεν κάνει αγλάδια. Ανήκει στην οικογένεια των
παπαρία στην οποία ανήκει η παπάγια και το αγκούρι. Πρόκειται για δέντρο της ερήμου το οποίο προστατεύει το καρπό του με πολλά τριχίδια. Με αυτή τη μέθοδο τα διάφορα πουλιά θηρευτές δεν πλησιάζουν. Η παπαριά, ο καρπός του εν λόγω δέντρου, το παπάρι, παρατηρείται έντονα μετά το δεύτερο έτος της ηλικίας του. Ακόμα, τα παπάρια είναι πολύ ευαίσθητα σε πιέσεις. Μπορεί εύκολα να πριστεί λόγω μεταβολών του περιβάλλοντος στη θερμοκρασία, το pH και στην υγρασία. Προτιμούν να αφαιθούν σε ηρεμία και μετά από μια μικρή αύξηση της θερμοκρασίας που προκαλείται από μικροερεθίσματα εκτοξεύονται τα σπόρια που μεταφέρονται στο άνθος με τον άνεμο γκάστρι. Η παπαριά. Λόγω του φαινομένου του θερμοκηπίου, ελάχιστα παπάρια είναι φυσιολογικά. Λόγω του φαινομένου του θερμοκηπίου, ελάχιστα παπάρια είναι φυσιολογικά και λειτουργικά και γι' αυτό πρέπει να τύχουν προσοχής από τους γεωπόνους. Τα παπάρια και τα δέντρα παπαριές τα παπάρια και τα δέντρα παπαριές την χάνουν μεγάλου σεβασμού στις μέρες μας στην Ελλάδα, αφού πάντα οι Έλληνες τα θυμούνται στην καθημερινή ζωή. Ως απάντηση σε σχόλιο βαθιστόχαστο. Άσε ρε, άρεσε πάρει το κύπελο. Παπαριές. Μεγάλη ένδειξη προσφοράς και αλληλεγγύης είναι η προσφορά παπαριών. Ρε μαλάκα με τράκαρες να μου πληρώσει το αυτοκίνητο. Πάρε τα παπάρια μου. Κάτι που τη χάνει μέγιστη σημασίας από εμάς λέμε Μαλάκα στα παπάρια μου. για άτομα που κάνουν βαρισίμοντες δηλώσεις ή πράττουν εξίσου σημαντικά έργα υπάρχει το Φάει ένα παπάρι. Ή τσίμπα ένα παπάρι. Σπανιότερα χρησιμοποιείται η μέτρηση παπαριών για ερευνητικούς λόγους. Λόγου χάρη Ρε μαλάκα, 10 μέτρα μπαλκόνι να πούμε. Έλα το μετρήσουμε να τελειώνουμε. Έλα μέτρησε μου τα παπάρια. τέλος, very important persons ορίζονται ως παπάρες. Καλά ποιοι ήταν αυτοί ρε μαλάκα. Παπάρες ρε. Παπαριές μας λέει όλη μέρα ρε. Καλά πλάκα μας κάνεις, παπαριές μας λες τώρα. Εσύ παντού παπαριές έχουν φυτρώσει. Μαρία! Αχ, πού να στα λέω πάλι, τι έπαθα, καριάρα. Τι είναι καλέ, τι έπαθες πάλι καλέ. Άσε, ο σκύλος ρε, ο σκύλος μου. Τι έπαθες σκύλος καλέ. Έπεσε σε ένα χαντάκι. Σε χαντάκι, πώς έπεσε χαντάκι το ζωντανό. Έπεσε. Και πώς τον έβγαλες. Τζακ. Σέκος. Ρε Μανώλη, πού είσαι ρε Μανώλη. Πού χρόνια και ζαμάνια ρε. Πού είσαι εσύ ρε. Πού σε ρωτάσω, καμιά χαρά ρε. Τι λέει, πώς θα πας, καλά. Καλά, μια χαρά, εσύ. Τι ας έχω οικογενειακά προβλήματα πολλά έχω. Όπα ρε, εντάξει ρε παιδί μου, τι έγινε να πούμε. Τι να γίνει, να παπάς μου θέλει να βγει σύνταξη να πούμε. Ο φουκαράς τώρα με τα προβλήματα με τις. Σύνταξη, με την κρίση με αυτά να πούμε, αλλά έχει πρόβλημα. Τι πρόβλημα, κι αυτός πρόβλημα. Δεν έχει δουλέψει ρε εσύ ούτε μια μέρα. Σοβαρά, πώς δεν έχει δουλέψει δηλαδή ρε φίλε μια μέρα. Να, ήταν νυχτοφύλακας. Μάπα 11. Σταματήστε κύριε, κατεβάστε λίγο το παράθυρο, κατεβείτε λίγο σας παρακαλώ. Εσύ. Έχετε πιει. Σε σας παραγγέλνουμε. Μάπα 11. Ώρα Ελλάδος, μεσάνυχτα. Ώρα για να πάτε σπίτι σας. Για να μην σας βγει ο κούκος αηδώνει, μεταφέρετε το στεγαστικό σας δάνειο στη Mapa Bank. Mapa Bank με ευνοϊκό κειμενόμενο επιτόκιο 9,35%. Mapa Bank. Πάσχα στο χωριό. Όλες οι μεγάλες επιτυχίες σε ένα μοναδικό CD. Πάσχα στο χωριό. Επιλογές Mapa. Πάσχα στο χωριό. Το νέο CD του Mapa Show.
Πάσχα στο χωριό. Το Μάπα Σόου παρουσιάζει. Μη μου μιλάτε. Πάσχα στο χωριό. Απόψε θέλω μόνιμο. Πάσχα στο χωριό. Όλες οι Μάπα επιτυχίες σε ένα μοναδικό CD. Πάσχα στο χωριό. Κι εγώ παρέα θα κάνω με το πόνο μου. Προσοχή, το CD δεν κυκλοφορεί στα δισκάδικα. Βρε άντε γραμμή σου, άντε γραμμή σου. Είσαι ωραίος και τι πας, μα που το πας. Αν μ' αγαπάς, πήγαινε στη γη σου. Βρε άντε γραμμή σου, άντε γραμμή σου. Μπορείτε να το βρείτε αποκλειστικά και μόνο στο Μάπα Σόου. Πάσχα στο χωριό. Περάσαν τα χρόνια και δεν. Έχετε καιρό να δείτε χαρά στα σκέλια σας. Το μεν πνεύμα πρόθυμο, αλλά οι Sharks. Ένα νέο επαναστατικό προϊόν ήρθε να σας δώσει τη λύση. Ήρθε να σας σηκώσει ψηλά. Ήρθαν για σας οι νέες αναβράζοντες ταμπλέτες του Μάπα. Οι μόνες ταμπλέτες για σεξουαλική διάγερση από το σπάνιο φρούτο του Ατλαντικού Μακάι. Για μας τους παππούδες φυσικά είναι καλό. Βλέπω ότι με βοηθάει καλά. 100% αποτελεσματικό. 100% φυτικό. Άμεση δράση. Είναι πολύ καλό, είναι φτηνό, είναι δώρο. Με μέγιστη διάρκεια τις 3 μέρες. Και το πιο εκπληκτικό, βοηθάει και στην ακοή. Τώρα ακούω κάπως διαφορετικά από ό,τι άκουα. Συμφέρον να το έχει κανένας. Είναι και η διαφορά της τιμής. Επωφεληθείτε της προσφοράς. Με κάθε 10 διαρκετικές ταμπλέτες του Μάπα, δώρο, ένα ηλεκτρονικό ρολόι πιεσόμετρο. Τώρα σε γεύση φράουλα και σάπιο μήλο. Και για πες Στεφανάκη. Λέτε παιδιά, σπίτι πάω, PC ανοίγω, email βλέπω. Ποιος ήταν Στεφανάκη? Ο Πεντρόσαβε. Ποιος Πεντρόσαβε Στεφανάκη? Ο Πεντρόσαβε, ο οδηγός του MotoGP. Μιλάει έσπασε του ποδάρι και θέλει να τρέξει στη θέση του στα αυτοκινητοδρόμιο την άλλη Κυριακή. Και πήγε Στεφανάκη? Ναι, πήγα. Ξεκινάει που λέει το αγώνα, παιδιά, στον 20ο γύρο πρώτο Στεφανάκης, δεύτερο ο Ρώση. Μετά από κανένα μισάωρο, στον 50ο γύρο, πάλι πρώτο Στεφανάκης και στον τελευταίο γύρο, στην τελευταία στροφή, εκεί που πάω να τερματίσω και με πιέζει ο Ρώση, πατάω ένα τριβόλ και παθαίνω φούιτ στο μπροστά του λάστιχου. Σούπερ Στεφανάκη, τι έγινε τελικά? Τι να γίνει, πάλι πρώτος βγήκα. Πώς βγήκε Στεφανάκη πρώτος, αφού φούιτ έπαθες? Ναι, στο μπροστά του λάστιχου, μισούζα του πήγα. Εδώ είμαστε κυρίες και κύριοι, λίγο μετά τις 12 είναι, ναι, είναι 8 μετά τις 12. Και ήρθε η ώρα μάλλον. Το λαϊκό μας πανηγύρι. Ήρθε η ώρα να κάνουμε την πρώτη μας απόπειρα για επικοινωνία μέσω Skype εδώ. Έχουμε εδώ και λίγη ώρα τον Δημήτρη στην τηλεφωνική μας γραμμή. Να το πω, πώς να το πω. Στην ραδιοτηλεοπτική μας σύνδεση. Σύνδεση. Έκανα λάθος εδώ πέρα. Μισό λεπτάκι λίγο να χαμηλώσω. Είναι καινούργια κουμπιά αυτά. Είναι καινούργια κουμπιά. Δημήτρη θα μας ακούει ο Δημήτρης τώρα. Μισό λεπτάκι λίγο να χαμηλώσω αυτό τελείως. Μπράβο. Να κάνουμε την σύνδεση όπως πρέπει, γιατί όταν συνδέσει με τα μακρινά με τους δορυφόρους. Δημήτρη, δεν ξέρω αν μας ακούς. Μας ακούς? Σας ακούω μια χαρά. Ωραία, τι λέει, να έχουμε και εικόνα. Τι λέει, για πες μας, πού μας ακούς καταρχήν, πού είσαι τώρα, είσαι στην ΚΟ? Όχι. Είσαι στη Σέρες ακόμα, δεν έχεις φύγει ακόμα. Όχι, δεν έχω φύγει. Και η Δέσποινα είναι στην Αθήνα να μας πει τηλέφωνο, να άκουσες φαντάζομαι νωρίτερα. Γνωρίζω. Εσύ πότε φεύγεις με το καλό? Εγώ, αν όλα πάνε καλά, 1 του μηνός πετάω. 1 του μηνός. Θα πάω με καράβι, θα δείξει Πρωτομαγιά. Α, Πρωτομαγιά. Ωραία. Ναι. Άρα Πάσχα θα κάνεις κανονικά εδώ στις Σέρες. Ναι, Πάσχα εδώ και μετά κάτω. Εκεί τα πράγματα είναι έτοιμα, είναι ξενοδοχείο που θα. Ξενοδοχείο. Και είσαι ο μαγειρεύων, έτσι. Ναι. Ο μαγειρεύων. Και μέχρι πότε θα είσαι, και ας πούμε Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, ποια είναι συνήθως η σεζόν? Μέχρι Οκτώβριο. Οκτώβριο. Λογικά τέλη, μέσα Οκτώβριο, κάπου εκεί. Και πώς είναι τα πράγματα, έτσι, πώς τα βλέπουν, τι περιμένουν για το καλοκαίρι εκεί πέρα από ό,τι ακούμε, ξενοδόχοι? Θα έχει αύξηση. Αλλά τώρα πόσο, ένας Θεός ξέρει ακόμα. Αλήθεια, αυτό που ήθελα να ρωτήσω εγώ είναι στην ΚΟ, πώς λέμε οι κότες, πόσους λέμε τους τελικά. Άμα σου πω ότι δεν γνωρίζω κι εγώ. Σεφ, μάγειρα, σεφ, αυτό το πράγμα είναι η ειδικότητά σου, έτσι δεν είναι? Ωραία. Για εδώ να δούμε πότε θα θες μια μέρα να μας μαγειρέψεις εδώ ένα πιάτο καλό να μας πεις.
Γιατί όχι. Με το καλό όταν θα τελειώσει η σεζόν, γιατί τώρα μάλλον δεν θα σε προλάβουμε πάλι. Να βγάλουμε από το ξενοδοχείο καμιά live σύνδεση. Έτσι. Ξενοδοχείο λίγο χλωμό από το δωμάτιο που είχαμε μετά, ναι. Ναι, από το δωμάτιο, ναι, όχι την ώρα που θα μαγειρεύει τώρα, να το κάνουμε και Masterchef. Γιατί ρε φίλε. Τόσο από αυτό θα δουλεύω πρωί μόνο, οπότε λίγο δύσκολο. Αχα. Εντάξει, θα έχει χρόνο από απογεύματα, βράδια, α πούμε. Ναι. Έτσι. Στη Δέσποινα, τι θέλει να πει τώρα, γιατί σε βλέπει, φαντάζομαι. Δεν νομίζω να με βλέπει. Δεν βλέπει αυτό, μα είπαν ότι δεν. Δεν βλέπει. Αλλά θα έχει την ευκαιρία να το δει στο YouTube αργότερα και. Στην επανάληψη. Να δει, αν και έχει λίγο καθυστέρηση στην εικόνα σου, τώρα καθάρισε. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να στείλει τα χαιρετίσματά σου στα Πασχαλινά στη Δέσποινα, Δημήτρη. Σ' ακούμε. Τα φιλιά μου και τα χαιρετίσματά μου και καλό Πάσχα να έχει. Και ελπίζω να έρθει σύντομα. Είναι να έρθει το καλοκαίρι στην Κόκκι η Δέσποινα. Δεν γνώριζα γι' αυτό. Δεν θα έρθει μια βόλτα, σίγουρα θα έρθει. Λογικά θα έρθει. Εννοείς θα έρθει να έρθει στις Σέρρες, εννοείς. Να έρθει στις Σέρρες, ναι, να έρθει στις Σέρρες. Να περάσετε τις τελευταίες σας στιγμές παρέα μέχρι να σας χωρίσει το καλοκαίρι, ένας εδώ, ένας εκεί. Ωραίο χαλί έβαλες. Έρωτας. Είπαμε να της κάνεις ιδιαίτερο χαιρετισμό και κάλεσμα, Δημήτρη, γι' αυτό ξέρεις ότι περιποιούμαστε τους πελάτες μας πάρα πολύ. Έτσι. Και ειδικότερα σε μια πρώτη επικοινωνία μέσω Skype δεν τίθεται θέμα. Αλίμονο. Μανακό. Λοιπόν, Δημήτρη, να σου ευχηθούμε και εμείς από την καρδιά μας καλό Πάσχα, καλή Ανάσταση, να περάσεις καλά. Καλή σεζόν, τι άλλο λέμε. Ευχαριστώ πολύ. Αυτά και καλό καλοκαίρι. Καλή δύναμη. Καλό καλοκαίρι. Καλό Πάσχα. Καλό Πάσχα. Και με το καλό να σε έχουμε και πάλι κάποια στιγμή κοντά μας στο στούντιο. Αυτά. Έγινε. Έτσι. Γεια χαρά. Γεια σου Δημήτρη, πολύ χαρήκαμε. Επιτέλους επικοινωνία με Skype. Το ζήσαμε και αυτό. Έτσι. Να είσαι καλά. Δημήτρη, καλή Ανάσταση. Καλή Ανάσταση. Γεια. Σας ευχόμαστε να περάσετε μια όμορφη βραδιά. Καλή διασκέδαση. Πάμε, παιδιά! Εδώ είμαστε λοιπόν, δεύτερο μέρος της εκπομπής. Μάπα Σόου, ακούτε κυρίες και κύριοι. Εδώ και 11 χρόνια προσπαθούμε να κάνουμε αυτό το οποίο κάνουμε και δεν ξέρω αν το κάνουμε καλά. Καλά, τώρα εμείς το κάνουμε, ρε φίλε. Τώρα δεν υπάρχει μέτρο σύγκρισης. Ίντερνετ, βλακία, ραδιόφωνο από το Noise Radio, κυρίες και κύριοι. 93,5 στα FM για όσους ρομαντικούς μας ακούνε ακόμα από το ραδιόφωνο. Για τους υπόλοιπους διαδικτυακά, βέβαια, www.noiseradio.gr, όπου μπορείτε και να μας βλέπετε πλέον από το Noise TV. Ο Χρήστος Ράμπας είναι εκεί πέρα, στο VON. Ο Πάνος Ρέγκε μας γράφει, συζητούν λέει δύο φαντάσματα. Ναι. Να σε ρωτήσω κάτι. Σε ακούω. Εσύ δεν πιστεύεις στους ανθρώπους? Καλησπέρα από Αθήνα μας γράφει. Bonjour. Χαιρετίσματα στα Αθήνας. Ο Μανώλης γράφει, λέει, και πόσο είπαμε είσαι, γιατί λέει δείχνεις μικρή. Δευτέρα ηλικίου θα πάω, εσύ. Εγώ μάλλον φυλακή. Ποιος είναι ο Αηδός? Τελειώ, ο Αηδός ποιος είναι? Είναι incognito. Μάλιστα. Ο Ιωακήμ Αραμπατζής μας γράφει, από τη μία λέει είναι καλό να καπνίζεις, από την άλλη όχι. Γιατί, Γιατί από την άλλη είναι το φιλτράκι. Ο Κώστας μας γράφει εδώ πέρα, γεια σας παιδιά, χαιρετίσματα και πολλά φιλιά στη Γεωργία και την Δήμητρα. Δήμητρα. Ο Τάκα Κορτάκας. Ναι. Και επίσης λέει για το Καληνύχτα πες μου ένα ψέμα, λέει, κάτω Πατήσια Ανδρέας Ζήνη. Να μου το θυμίσεις πάντα τελευταία μετά. Πες μου ένα ψέμα. Ο Ηλίας ο Σούμ γράφει, μπαίνει σε ένα σκελετό σε ένα μπαρ και λέει, πιάσε μια μπύρα και μια σφουγγαρίστρα. Ποιότητα σήμερα. Βγάζουν που λέτε το iPhone λίγο μεγαλύτερο, λίγο πιο τζικιτζίδικο και αρχίζουν όλοι μπράβο και τι ωραίο. Ο φίλος μου ο Μπάμπης λέει που είχε βγάλει ένα 50€ λίγο μεγαλύτερο, αμέσως λέει φυλακή του βάλανε. Είσαι ματιά μου το φως μου. Σε λίγο, είμαστε ευθύς αμέσως έτοιμοι να δούμε για τον καιρό, γιατί είπαμε... Έχουμε τη Σούλα περιμένει. Βέβαια, περιμένει η κοπέλα. Είναι ντυμένη Πασχαλίνα, πώς είναι? Δεν ξέρω ακόμη. Τώρα άμα ειδοποιούν ότι σε λίγο θα είναι έτοιμη. Δείτε λίγο τι γίνεται εκεί στο chat pad, παιδιά. Στο chat pad, Παντελή. Τον ηφικό. Καληνύχτα σας. Τα mail ρε μάπες. Τα ανοίξαμε. Κάτι παθαίνει ρε εσύ να πούμε. Τι παθαίνει, ξέρεις πόση ώρα. Τώρα ήρθε το mail του Τέζα. Ήρθε το email ρε. Ενώ έκανα ανανέωση, ξέρεις, αποστολή, παραλαβή, δεν το έπαιρνε. Να κάνω και εγώ μια ανανέωση. Δεν σας καταλαβαίνω.
Για κλαρίνα δεν μιλάμε. Γεια σας μάπες, τι κάνετε, καλά να. Καλά, καλά. Παντελή, να χαίρεσαι και τις κοράκλες και να τις καμαρώνεις. Ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Χρόνια πολλά και ο Νέρ στον Παντελή. Χρόνια πολλά στην Νικολέτα και στη Βάσο. Χρόνια πολλά, να είναι κορίτσια. πολύ καλά, ό,τι καλύτερο ευχόμαστε. Βλέπουμε πολλά πράγματα βέβαια και στα Ιντερνετ εκεί και τα blog που γράφουν και κάνουν. Από μικρά παιδιά στα γόνατά μας τα μεγαλώσαμε τα Προοδεύσανε. Λέτε, εγώ γύρισα από το Λόνδον και έχω να αναφέρω ότι εκεί υπάρχει πολλή ακρίβεια. Αλλά δυστυχώς όχι αρκετή βλακεία. Συνεχίζουμε εμείς να κρατάμε τα σκύπτρα. Αλήθεια, γιατί σήμερα ο Δημήτρης κατονομάστηκε Βασίλη. Εγώ τέλος πάντων ήταν εκ παραδρομής. Απλά ερχόμενοι στο στούντιο, να πούμε την ιστορία, μια παρέα καθόταν σε ένα τραπέζι εδώ, σε ένα από τα εινοποτεία της γειτονιάς εδώ πέρα στην Πλατεία Ελευθερίας. Και το λέω, φώναξε Βασίλη. Ήταν ένα χαριτολογώντας βέβαια, γιατί είχαν ένα παιχνίδι μεταξύ τους ένα περασμένο βράδυ. Και από εκεί βγήκε το Βασιλάκη, ήταν χαριτωμένη κοπελίτσα και τον είπε Βασίλη και τότε είναι Βασιλάκης Δημήτρης Καραγιάννης. Λοιπόν, σας έχω ένα διπλό δώρο εν ώψη Πάσχα. Αρχικά ένα ανέκδοτο. Ναι. Μια ξανθιά κάθεται στο σπίτι όταν ξαφνικά χτυπάει το τηλέφωνο. Ναι. Το σηκώνει και είναι η αδερφή της. Έλα, ο μπαμπάς είναι σπίτι. Hello, ο μπαμπάς είναι άνθρωπος της εξοχής. Δεν θα ήταν σπίτι Κυριακή απόγευμα τέτοιο καιρό. Είχαμε κάνει το hello. Έχει βάλει παραπάνω πράγμα. Ναι, είναι η αλήθεια ότι έχει βάλει. Επίσης έχω μια άλλη καταπληκτική και σπάνια συνεργασία. Βασίλης Καράς και Deep Purple. Ενδιαφέρον. Κάνω αντιγραφή της υπερσύνδεσης για να μεταφερθεί εκεί που πρέπει. Τέλος, μιας και πλησιάζει η Ανάσταση, πιστεύω ότι αρμόζει και μια φυσική κατάσταση. Αυτά καλά πρωτοβρόχια. Επίσης και σε εσάς, καλά να σας μπει ο χειμώνας. Γιατί όπως βλέπετε ο καιρός δεν τα πάει πολύ καλά. Χαιρετίζουμε τα Φριτέζα, καλό Πάσχα να έχεις, να περάσεις καλά. Και φύγαμε ευθύς αμέσως να δούμε τι θα γίνει με τον καιρό αύριο εδώ στα Σέρας. Στα Σέρας. Αρκετά συννεφιασμένος θα είναι ο καιρός στη ΣΕΡΕ αύριο 5η 10 Τετάρτου, με την θερμοκρασία να κυμαίνεται από 12 έως 17 βαθμούς Κελσίου και ασθενείς βορειοδυτικούς ανέμους με ένταση που θα φτάσει τα 3 μποφόρ. Τις απογευματινές και βραδινές ώρες προβλέπεται μεταβολή του καιρού με ασθενή βροχόπτωση, με τον θερμόμετρο να φτάνει τους 13 βαθμούς Κελσίου και μικρή εξασθένηση των ανέμων από νοτιοανατολική κατεύθυνση και ένταση μέχρι 2 μποφόρ. Μία προσφορά του meteo.gr και της Inoetics. Μάπα 11. Στις 11. Μάπα 11 στις 11. 11. Μάπα 11. Δεν σας καταλαβαίνω. Για κλαρίνα δεν μιλάμε. Εδώ είμαστε λοιπόν ενός Πάσχα, είδαμε τη Σούλα, βροχερός, συννεφιασμένος θα είναι ο καιρός αύριο εδώ στην πόλη μας. Ίσως και βροχερός. Ίσως να βγει και ο ήλιος, γιατί τώρα τελευταία χαμός γίνεται. Μια συννεφιά, μια ήλιος, μια βρέχη. Κάνει καλό στους αγρότες αυτό εδώ πέρα. Όλη αυτή η βροχή είναι μια χαρά. Είναι καλή. Σε παρακαλώ, βάλε έτσι αυτό που κόλλησα στον τοίχο από Φριτέζα. Το απορώ αν αισθάνεσαι τύψη. Βασίλης Καράς και Deep Purple. Πολύ ενδιαφέρον. Και γράφει εδώ, λέει ο Βασίλης Καράς, αγνώριστος, τραγουδά μαζί με το λαϊκό συγκρότημα Deep Purple σε πανηγύριστο. Είναι καινούργιο από την ομάδα των Μασάψ αυτό. Δεν ξέρω. Θέλω να τα ακούσω έτσι. Και εγώ θέλω να τα ακούσω. Intro. Λοιπόν, πάμε να τα απολαύσουμε το link του Φριτέζα για σήμερα, το Πασχαλιάτικο, και επιστρέφουμε αμέσως μετά για τα επόμενα λεπτά που θα είμαστε μαζί. Μπείτε στο www.noiseradio.gr εάν θέλετε να οπτικοποιήσετε το επόμενο ηχητικό. Καλησπέρα. Κρύβεσαι άλλο και μη προσπίσω. Τα έμαθα όλα. Τι κάνεις, ποια είσαι. Μου είπαν για σένα πολλές ιστορίες. Πως είναι η ζωή σου, μάτια αμαρτίες.
σε λείψεις. Απορώ δεν αισθάνεσαι λείψεις. Όταν πας ξένα για να δείξεις. Όταν πας ξένα για να δείξεις. Απορώ. Το καπνό σουβλάκι βάλατε ρε, πολύ μυρίζει αυτό. Μάπα 11. Εντάξει, πολύ επιτυχημένο. Οτιδήποτε έχουμε δει από αυτή την ομάδα, την mashups, τα mix που έχουν κάνει με εικόνα, ήχο και τα λοιπά και τα λοιπά. Πάρα πολύ καλά. Στο φορτηγό το καινούριο που πήρα, το Mercedes του 1728. Εμείς συνεχίζουμε βέβαια να ακούμε τραγούδι το οποίο σας προτείνουμε για το πατάς από εδώ πέρα και βρίσκεσαι Πάσχα τώρα. στη Θεσσαλονίκη. Αυτό θα φορεθεί πολύ το Πάσχα σίγουρα. Κάτσε καλά είναι, βέβαια. Υδραυλικό τιμόνι ABS έχει. Μάλλον να θυμηθούμε και κάτι άλλο που το είδα τώρα το link. Έχουμε καιρό να το ακούσουμε και αυτό από την ίδια ομάδα. Ένα αγαπημένο μας τραγούδι ακόμη παλιότερο. Α, καλά, ναι, εντάξει. Classic. Το left right τι γίνεται, δεν είναι καλά. Πόσο μου λείπεις στη αγκαλιά σου, όπως τα καλοκαίρια με κόβουν σαν μαχαίρια. Λείπεις και είμαι μόνος που κρυώνω, δεν αντέχω, παγώνω, νιώθω να τελειώνω. Πού να σε βρω, να σου πω σ' αγαπώ. Πού να σε βρω, με ποιον τρόπο να ζω. Λείπεις και παγώνω, νιώθω να τελειώνω. Νιώθω να τελειώνω. Πόσο μου λείπει. Πόσο μου λείπει. Πόσο μου λείπει. Πόσο μου λείπει. Πόσο μας λείπει ο Σώτης Βολάνης. Αλήθεια, ο Σώτης Βολάνης πού είναι, ρε παιδιά? Έκανε μια εμφάνιση στην Τατιάνα Στεφανίδου. Πότε έγινε αυτό? Και λέει ότι όσο σαν από θαύμα γλίτωσε, λέει, τον αλκοολισμό. Α, έχει φτάσει σε σημεία, Λέει, είχε φτάσει. Όχι, λέει, δεν είχα φτάσει. Σε παρακαλώ. Όχι, στα πρόθυρα. Όχι, εγώ το ξεπέρασα, εντάξει. Αλλά δεν έφτασε. Τώρα επειδή κάνει καινούργιο δίσκο, βγήκε στην Τατιάνα. Κάνει το promotion του κανονικά. Ναι. Καλή επιτυχία να πούμε στο δίσκο, τι να πω. Πάντως δεν φαινόταν να είχε πιει. Serenade from the Stars. From the Stars, ναι. Άιντε Μαρίτσα, πού είσαι? Και γυρνάμε σε δικές μας σερενάτες εδώ, τοπικές επιτυχίες. Για σήμερα, βέβαια, μεγάλος χορηγός φρόντισε να μας ταΐσει το Περικρέπας με πολύ νόστιμα πράγματα. 2321-066-086 και 087. Εάν θέλετε να κάνετε το ίδιο ή αλλιώς πηγαίνετε με αρχεία 41 να το πάρετε στο χέρι. 66-086 και 087 Περικρέπας ο λόγος. Βεβαίως.
Να πούμε ότι η Μεραρχίας μετονομάστηκε εδώ και κάποια χρόνια. Αλλά... Κωνσταντίνο Καραμαλή λέγεται, Ναι, πλέον. όσοι το είδα στην γνωρίζοντας... παρέλαση, ρε φίλε, και έπαθα πλάκα. Έβλεπα στα τοπικά κανάλια την 25η Μαρτίου και έγραφε οδός Κωνσταντίνου Καραμαλή και λέω που κάνουν καλά. Στο Λευκόνα πήγαινε, γιατί Κωνσταντίνο Καραμαλή είναι του Λευκόνα. Λέω στο Λευκόνα κάνουν την παρέλαση. Μια φορά κάτι τουρίστες κόντρα του στείλουν στο Λευκόνα. Λέω κάπου εδώ κοντά μας είπανε, λέω σίγουρα. Κωνσταντίνου Καραμαλή, ναι. Κωνσταντίνου Καραμαλή, λέω στο Λευκόνα έχει. Πότε έγινε αυτό? Έχει κανένα χρόνο, φαντάζομαι. Ο Καληνύχτα λέει καλό Πάσχα. Ο καλό Πάσχα του αγώνος, ο Δημήτρης. Καλό Πάσχα, Δημήτρη. Καλό Πάσχα. Καλό βράδυ. Δύο Ξανθιάς μιλάνε μεταξύ τους και λέει μία την άλλη. Αν θες να μάθεις, λέει, πού πάει το φως όταν το σβήνουμε, πάνε κρυφά κρυφά και άνοιξε την πορτούλα του ψυγείου. Ο Γιώργος γράφει πάρα τρελομαπιάριδες χαιρετίσματα από την όμορφη Πρέβεζα. Είμαι ο Γιώργος μάλιστα. Που είχα έρθει στην εκπομπή με τη Δέσποινα και τον Δημήτρη. Δεν χρειάζεται να το λες κάθε φορά, Γιώργο. Τις έχουμε στα εμπάρι πλέον ποιος είσαι, ξέρουμε ποιος είσαι. Στην Πρέβεζα είναι? Στην Πρέβεζα, ναι, ο Γιώργος. Απόψε που τα σπάω, πίνω και μεθώ. Κομμάτια έχω γίνει και εσύ. Ο Νίκος Καραγιάννης έβασε το δικό του ρεσιτάλ στα τραγούδια τα οποία αγαπάμε και λατρεύουμε εδώ στην εκπομπή. Τα τραγούδια τα οποία θα ακούσουμε σίγουρα αυτές τις Άγιες μέρες του Πάσχα. Να δω φέτος τι έχει να γίνει. Φέτος άραγε θα βγει ο κόσμος έξω να σουβλήσει και τέτοια. Κάτι θα κάνει, κάτι θα κάνει. Λες να βγει μια και καλή για τις ευρωεκλογές, για να το σουβλήσει. Να το σουβλήσει κατευθείαν μια και καλή. Θα έχουμε Πρωτομαγιά, αλήθεια. Πρωτομαγιά πότε πέφτει? Αν πέφτει 20 του μηνού το Πάσχα Ιερών, Κυριακή του Πάσχα είναι 20 Απριλίου. Ναι. Και 7 μερούλες πάμε 27. Και την άλλη εβδομαδούλα θα έχουμε και μια αργιούλα έτσι. Ναι. Καλό. Κομμάτια έχω γίνει και εσύ έχεις την ευθύνη. Απόψε που τα σπάω, πίνω. Μας έχετε στείλει πολλά email μέσα στην εβδομάδα για το κλιπ με τον Αμερικάνο, τον Έλληνα, τον Ελληνάρα. Καλά, εντάξει, το παιδί δεν παίζεται τώρα. Νομίζω ότι μπορούμε να ακούσουμε και άλλα πράγματα ενώπιση του Πάσχα, γιατί δεν είναι μόνο το ένα, έχει και άλλα για Πάσχα. Ο ίδιος. Ο ίδιος. Λες, ναι. Γενικότερα κάνει μια εισαγωγή στην ελληνική κουλτούρα. Ναι, και έχει... Μιλάει σε πολλά βιντεάκια. Έχει διάφορα θέματα. Έχει διάφορα θέματα. Σε Πάσχα δεν νομίζω να έχει κάτι άλλο. Λες, Ναι, από ό,τι θυμάμαι, γιατί τα έχουμε δει πολλές φορές άλλωστε. Γιατί δεν μου βγάζει όμως τα δικά του εδώ πέρα. Τέλος πάντων, λοιπόν, να ρίξουμε μια ματιά και στο chat pad τι γίνεται. Η Κωνσταντίνα γράφει, λέει, καλησπέρα Ντάνς. Τέλος πάντων, εγώ σας αποχαιρετώ, λέει, καλή συνέχεια μάπες και καλό Πάσχα, καλό σούβλισμα, φριτέζα, Ντάνς, καληνύχτα. Μπορεί η Κωνσταντίνα. Τα mail ρε μάπες, εντάξει, τα διαβάσαμε το mail. Τελικά τι βάζει, λέει, η Ελεφαντίνα αντί για ταμπον? Προβατάκια. Πρόβατο. Αυτά τα αποτελέσματα τα είπαμε, έχασε, λέει, η Μπάστ. Ναι, η Μπαρτσελόνα με 1-0, δεν πέρασε. Δεν πέρασε, πω. Η Μπάγια 3-1, καλησπέρα Ντάνσα, αυτά τα είπαμε, εντάξει. Λοιπόν, αυτά. Θέλουμε, λέει, το κομμάτι έχω γίνει, λέει, και το βίντεο κλιπ. Ο Μανώλης θέλει για τάκα κουρτάκα και τα λοιπά. Αυτά θα έρθουν με το κλείσιμο σήμερα. Θα απολαύσουμε το βίντεο κλιπ, βέβαια. Ο Ηλίας Ασούμε, λέει, καλή σας νύχτα και καλές γιορτές, να έχετε ένα μάπα Easter. Θα το έχουμε, πιστεύω. Ωραία, η πρώτη ιντερνετικό ραδιοτηλεοπτικό τηλεφωνική επικοινωνία, παιδιά. Να το ξανακάνουμε, μας λέει ο Δημήτρης. Θα το ξανακάνουμε, Δημήτρη, με την πρώτη ευκαιρία. Θέλω να έχουμε επικοινωνία και από την ΚΟ, κατάλαβες. Και από την ΚΟ, ναι. Μακάρι να καταφέρει βέβαια να πάει το παιδί να τακτοποιηθεί πάντα εκεί πέρα. Αλήθεια, ρε παιδιά, αυτοί που μένουν στην ΚΟ πώς λέγονται? Δηλαδή θα μου πει κανένας? Κότες δεν λέγονται? Κανένας από ΚΟ. Κόες. Έτσι λέω εγώ τώρα, μπορεί να πέφτω και έξω. Μέσα στην καρδιά κρατώ, πήγομαι να σ' αγαπώ. Α, βάλε εσύ για το Πάσχα κάνα. Ναι, κάνα αποκολλικό παράλληλο. Θα πάμε στον
Mr. Panos από την Αμερική, ο οποίος, μιας και είπαμε, εντάξει, έχει και άλλα θέματα, να δούμε πώς μεταδίδει και πώς διαδίδει την ελληνική μουσική, την κουλτούρα της ελληνικής μουσικής στην Αμερική ο Πάνος. Ναι, γιατί τώρα. Εν ώψη και του Πάσχα, βέβαια, όπου ακούμε κλασικά παραδοσιακά ελληνικά ακούσματα. Έχει και ελληνικά μαγαζιά στην Αμερική. Ναι. If you have a Greek friend, you must know that there is one thing you cannot call this Greek. You can never call him a Turk. Fuck you! Σκατά μέσα στο γόλο. That's like enemy piece of shit. Okay. Let's have a blog. I'm ready. You know Greek dancing? Yes, this is a real dancing. You have a shaking your booty hip hop shit. This is Mavri music. This has no rhythm. Yorgos is not allowed to listen to any of this hip hop music inside of my house. This is my house here. We do not have a boom boom motherfucker boom boom money money boom boom assholes assholes dance dance bitch bitch. We have nice Greek music. Okay? With a bouzoukia or a lira, which is a Cretan violin it is. The music that we have in Greece is the most beautiful music you will ever hear in your life. This music makes we feel, and it is the angels' music we have. When the Jesus Christ speak to God, he speak to God through a bouzoukia. When the devil wants to communicate, he uses German techno music. We have Greek music with a lira and a bouzoukia. And when we dance, we dance. Opa. Opa! And then we get excited and we smack the floor. 1 second, Yorgi. Hold the camera. Press pause, please. I move the heart. Άλλη μια απόδειξη βεβαίως για τον παλμό που έχουν οι Έλληνες του εξωτερικού. Έτσι, ναι. Είπαμε σήμερα γενικότερα είχαμε τις προσπάθειες του και αυτό βέβαια χαροποίησε όλους τους ομογενείς απανταχού της γης, γιατί επιτέλους βγήκαμε στις αγορές. Αυτό σημαίνει βέβαια. Πιο εύκολα πλέον θα μεταδίδουμε τον ελληνικό πολιτισμό. Πιο εύκολα θα έρχονται επενδύσεις στην Ελλάδα πλέον, θα έρχονται τουρίστες ξένοι. Όταν βλέπουν αυτή την πρόσκληση προς το άκουσμα της ελληνικής μουσικής. Και αυτό η Κεφαλογιάννη το έκανε το βιντεάκι. Αυτός είναι παραλληλισμός ελληνικής με hip-hop αμερικάνικης. Ναι, το κατάλαβα. Φαίνεται ξεκάθαρα, σου λέει boom, boom, boom. Boom, boom, motherfucker, yo, yo. Δεν είναι τραγούδι αυτό. Δεν εκφράζει κανένα πόνο. Μπουζούκι, ρε, Greek μπουζούκι. Και βέβαια οι Έλληνες είναι οι μόνοι που καταφέρουν και κάνουν παραδοσιακά ακούσματα, τα φέρουν στους ρυθμούς της εποχής, είτε σε club house ρυθμούς, για να τα μεταδίδουν στην νεολαία. Έτσι λοιπόν και πολλά ελληνικά τραγούδια σιγά σιγά μεταφέρονται σε dance hip hop ρυθμούς, για να τους αντιλαμβάνουν καλύτερα οι ξένοι όταν έχουν το κλαπ στα καλοκαίρια και χοροπηδάνε. Να περνάμε και την κουλτούρα. Ένα παράδειγμα βέβαια είναι στο τραγούδι του σημερινό μας εδώ πέρα το... Το έχουν κάνει και πιτάτο. Ναι, πιτάτο, ναι. Βλέπετε εδώ είναι η Ιάπωνας του DJ που το έκανε. Είναι αποκλειστικά πλάνα από την ώρα του mastering. Είναι πολύ σπουδαίος. Βεβαίως είναι πάρα πολύ καλό αυτό να γίνεται σε διάφορες εκτελέσεις, ούτως ώστε να εισχωρήσει αυτή η μουσική και στην Ευρώπη και κυρίως σε underground καταστάσεις. Έτσι. Ναι. Να πούμε ότι ο Ιάπωνας αυτός έχει ρίζες ελληνικές. Ο προπάπους του ήταν από την Καλαμάτα.
Αλλά ήταν στα καράβια, γνώρισε την προγιαγιά του που ήταν Κινέζα. Από εκεί και πέρα γενιές. Ο γάμος νομίζω ότι είχε γίνει στο Τόκιο. Ναι. Εδώ είναι η αδερφή του, βλέπετε στο στούτιο. Είναι όταν έκανε να μπάσει με Ολλανδέζα. Ήταν όταν πήγε στην Ολλανδία, άλλο ταξίδι μετά. Βλέπετε πολύ καλό το remix. Apollon Young λέγεται, με ενημέρωσαν, ο παραγωγός DJ. Μάλιστα. Apollon Young. Μόλις 22 χρονών, βέβαια. Ναι. Θα είναι Resident το καλοκαίρι στο Κάβο Παραδείσο. Έχει κλείσει στην Μύκονο. Με εκπλήσει πάνω στο γεγονός ότι έχει διεισδύσει αυτό το τραγούδι και μέσα σε κινέζικα φύλλα, κυρίως έξω από το Πεκίνο. Τι, και σε κλαμπς. Και στην Αγγλία παίζεται αυτό. Στο Cream δηλαδή, άμα πας, τέτοιο θα ακούσεις. Κρίμα. Για να ακούσουμε εδώ την αλλαγή που κάνει. Κόνει κι άλλο. Ναι. Δυο pick-up γυρνάνε. Εδώ θα τα δώσει όλα ο παίχτης. Το έχει μεξάρει πολύ καλά. Νομίζω είναι στο ρυθμό συνέχεια. Είναι sync. Τρελαίνεται. Χαουζάκι το κάνει. Είναι το promotion που έκανε με το Υπουργείο Πολιτισμού. Αυτή είναι στις χώρες της Ανατολής. Η Ιαπωνία, Κορέα, Βιετνάμ, Κίνα, Λάος. Γενικότερα, το ξέρετε καλά ότι το πνεύμα του ελληνικού υπάρχει παντού σε όλο τον κόσμο. Και οι ρίζες του βέβαια. Η ανάπτυξη έχετε, κυρίες και κύριοι. Μπήκαμε στις αγορές, είδαμε κλασικά περιπτώσεις. Μπήκαμε στην γαλλική αγορά νωρίτερα με τον Jean-Claude Van Damme. Είχαμε και τον Chuck Norris αμερικανική αγορά. Μπαίνουμε και στην ιαπωνική αγορά εδώ πέρα. Αυτό πρέπει να γίνει. Για να έχουμε ανάπτυξη, πιστεύω πρέπει να ανοίξουμε. Έχει ξεκινήσει το promotion του τραγουδιού βέβαια. Εν ώψη των καλοκαιρινών διακοπών. Αυτό και στη Μύκονο θα παίξει. Είναι άμα κλείσει πακέτο στην Ιαπωνία για διακοπές στην Ελλάδα, σου δίνουν δώρο το single. Κατάλαβες, είναι τόσο. Ανάλογα. Είναι πολύ το ίδιο κομμάτι σε διαφορετικές εκτελέσεις για να ανάλογα την περίπτωση. Ναι. Ο Αθανάσιος Καπετάνιος μας έστειλε ένα inside μήνυμα. Ναι. Λέει κόες και κόοι λέγονται. Άντε λέει και καλό Πάσχα. Να είσαι καλά ρε σε Καπετάνιο. Ταξιδεύει ο... Βέβαια είχαμε και άλλες προσπάθειες. Να πάμε σε μια ακόμη προσπάθεια που έχει κάνει το Υπουργείο Πολιτισμού, Παιδείας Θρησκευμάτων, να πιάσει ένα άλλο κοινό, πιο ερωτικό, με κι άλλον καλλιτέχνη. Το βίντεο κλιπ βέβαια κόστησε λίγο παραπάνω, έπρεπε να νοικιάσουμε το μοντέλο. Σε πρώτη μετάδοση και αυτό, σε προσπάθεια είπαμε του Υπουργείου Πολιτισμού να προωθήσουν το ελληνικό πνεύμα, την ελληνική μουσική και διασκέδαση στο εξωτερικό. Αυτό είναι για Τουρκία, μεριά, Αίγυπτο. Να προσελκύσουμε ανθρώπους που δεν έχουν τη δυνατότητα να δουν αυτά τα... Έτσι. This is Greece. Αυτά τα υπέροχα θεάματα, τα οποία προσφέρει μόνο η ελληνική τηλεόραση και η ελληνική φύση. Έτσι. Τοπία, όταν βλέπεις για τοπία, βλέπεις τοπία. Εδώ πρέπει να βλέπουμε την Δύση όπως φαίνεται του ηλίου από Σαντορίνη. Ήταν λίγο πιο ακριβό το βίντεο κλιπ. 4 μοντέλα τελικά πληρώθηκαν. Μέχρι στιγμής έχουν πληρωθεί και τα 4 αυτά που βλέπετε. Αν δεν έχει πληρωθεί, κάποιο βγάζει ένα κόκκινο σημαδάκι το βίντεο, το οποίο είναι απλήρωτο. Λοιπόν, εδώ επίσης να κάνουμε περιγραφή, τι βλέπουμε στο βίντεο κλιπ. Βλέπουμε τα αρχαία μνημεία πάνω στον Παρθενώνα. Είναι οι μισές από αυτές, πώς λένε, τις κορασίδες. Τις κόρες του αητώματος. Τις κόρες. Ο Δημήτρης βέβαια ενημερώνει ότι θα έχουμε επικοινωνία, λέει, και από την ΚΟ κάποια στιγμή, παιδιά. Δημήτρη, θα μάθω, φίλε, και θα σου πω πώς λέγονται αυτοί που μένουν στην ΚΟ. Μάθαμε τελικά. Κόες και τώρα έχω χάσει το μπούσουλο σου, Λουάση. Άρα αυτό το βίντεο κλιπ τελικά είναι το που κερδίζει, ας πούμε, στις εντυπώσεις και δείχνει απόκριφες γωνιές της Ελλάδος. Τα εθνικά χρώματα βέβαια, λευκό μπλε, όπως η ελληνική σημαία. Έτσι, που πάντοτε είναι κλασικά για την Ελλάδα, διότι έχουμε ήλιο, θάλασσα και το αγόρι μου. Μπράβο. Και λίγο κρασί.
Η Νάσια μας γράφει καληνύχτα σε όλους, καληνύχτα και στον επιτηρητή του αγώνων που σας ακούει. Πολλά χαιρετίσματα, καλό Πάσχα σε όλους, να περάσετε καλά όπου και αν πάτε. Να είστε καλά, Νάσια. Να είστε καλά, ευχαριστούμε, Νάσια. Ο Ηλίας Ασούμε, δεν ξέρω να διαβάσετε, λέει καλή σας νύχτα, καλές γιορτές, να έχετε ένα μάπα Easter, μας γράφει εδώ. Γεια σου Ηλία, το ίδιο ευχόμαστε και για σένα. Ο Αθανάσιος πάλι μας διορθώνει, Καριάτιδες είναι λέει στον Παρθενώνα. Ναι, βέβαια, όχι στο Άετομα. Ναι, αλλά αυτές δεν μας έχουν κλέψει, γι' αυτό λέω ότι είναι οι μισές πληρωμένες είναι εδώ. Μας έχει τρελάνει τόσο, κυρίες και κύριοι. Τελευταία μας βήματα, τελευταία μας εκπομπή για τις διακοπές του Πάσχα. Απέναντί μου εδώ και 90 και κάτι λεπτά είναι ο Δημήτρης Καραγιάννης. Ο Δημήτρης Βασιλάκης Καραγιάννης σήμερα. Έλα ρε, με τον μείνει κανένα Βασιλάκι τώρα και τον μπερδευτούμε. Με φωνάζουν Καΐλα στον δρόμο. Α, μπράβο. Ακριβώς στα αριστερά μου, δεξιά όπως βλέπετε στο οθόνη σας, ο Παντελής Παντελέων. Κυρίες και κύριοι, εδώ είμαι. Ασίκοπλου. Αυτός είναι. Βγάλτε αυτά τις οθόνες, ρε. Μας βλέπουν και μικρά παιδιά. Γιατί ας διαφημίσουμε την Ελλαδόλισσα μας, την Ελλαδίτσα μας. Νομίζω ότι παραδιαφημίσαμε την Ελλάδα. Μένουμε στο μίξ το κινέζικο. Για πείτε, chat party σήμερα. Ναι. Λοιπόν, άστα chat party τώρα. Εγώ θέλω να βάλεις λίγο το Klein Mine από την Άγγελα Μέρκελ, γιατί την Παρασκευή έρχεται η κοπέλα. Καληνύχτα μάπες και από μένα, μας λέει ο Κομπ. Πάω να ετοιμάσω τη γαλοπούλα να σου βλύσω με τα Χριστούγεννα. Α, μπράβο, έτσι, γιατί ξέρεις, μετά τα Θεοφάνεια δεν θα έχετε να φάτε. Να στολίσουμε και το κόκκινο αυγό στο δέντρο, καταλάβες. Το κόκκινο αυγό στο δέντρο. Βέβαια. Κλασικά, γιατί 15 Αυγούστου αυτά πρέπει να είναι έτοιμα. Σωστά. Γιατί όπως ξέρεις, Φακύρη, το 15 Αυγούστου είναι το Πάσχα των Ελλήνων, το δεύτερο. Το Πάσχα του καλοκαιριού. Ναι. Να δώσουμε βέβαια και την ευκαιρία στους ακροατές τηλεθεατές να δει και μια στιγμή του Παντελή Ασίκοπλου από την εμφάνισή του στη Θεσσαλονίκη πριν από μερικές ημέρες, κυρίες και κύριοι. Τι κάνεις, βλέπετε στις οθόνες σας εδώ πέρα. Φωτορεπορτάζ είναι. Ναι, είναι το πρόμο που έκανε για την εκπομπή μας στη Θεσσαλονίκη ο Παντελής με την πλούζα, κυκλοφόρησε στη Θεσσαλονίκη. Και λέω, έφαγε και το παγωτό του. Νάτος εδώ πέρα με εδώ στο Αρχαιολογικό Μουσείο ναι. Θεσσαλονίκης, όπου... Αρχαιολογικό μουσείο είναι αυτό? Όχι, αυτό που βλέπεις είναι το Κόσμος εσύ. Εδώ τρώω παγωτό, ναι, ενώ μετά έπρεπε να πάρω γιαούρτι παγωτό. Frozen yogurt που λένε. Ναι. Εδώ βλέπετε μπροστά στις αρχαιότητες. Θέλω να γίνει σύγκριση ότι με λένε είσαι αρχαίος. Γι' αυτό για να υπάρχει μια σύγκριση, να δουν ότι τα αρχαία είναι λίγο διαφορετικά από εμένα, δεν είναι ακριβώς το ίδιο. Ναι. Βλέπεις εδώ πόση μεγάλη διαφορά, Δημήτρη. Πόσο είναι ο αρχαίος με τον αρχαίο. Α, μπράβο. Καμία σχέση. Πολύ καλό το remix του Ελληνοκινέζου. Ναι, πολύ καλό. Ναι. Καλή νύχτα σε όλους, λέει, και καλό Πάσχα, μας γράφει ο Γιώργος ο Ντέρμετζης. Ο Ντέρμετζης. Καλό Πάσχα, Γιώργο. Και ανεβαίνει συνέχεια το μίξ, έτσι. Ο Mercedes του 17-28. Ξέρεις τι γάζι έχει, κάτσε καλά. Πατάς. Α, βλέπουμε εδώ πέρα μιξάρει και το Ντεφ να γίνει ο Κινέζος. Λίγο του φύγε. Κάτσε καλά. Υδραυλικό τιμόνι, ABS έχει. Το κομμάτι έχω γίνει, ρε, όχι Ντεφ να γίνει. Ναι, ο παραγωγός τι κάνει. Του φύγε. Έλα, φώσε τώρα και... Μονίθου στο ρυθμό. Μονίθου. Μπράβο, Μαρίτσα. Και στο τελικό remix τέλειος Φακύρης, κυρίες και κύριοι. Αυτό ήταν το τέλειο remix. Αχ ρε γάμοτι. Αφιερωμένο για τα παιδιά, νομίζω από το Φλάμπουρ μας δείξαν τα παιδιά. Ναι. Θέλανε και το βίντεο κλιπ. Ο Μανώλης, όπως και την περασμένη Τάρτη, μάλλον θα κάνει το ίδιο πράγμα. Λοιπόν, μάπες, λέω να πάρω βέβαια ένα ρημιστικό και ένα βιάγκρο και να γαμηθώ στον ύπνο. Καληνύχτα, καλό Πάσχα σε όλους. Ο Μανώλης, καληνύχτα Μανώλη, πολλά χαιρετίσματα σε όλη την παρέα εκεί πέρα. Μόνος μου πάω να μιλώ. Άιντε
Και για σήμερα βέβαια στην ραδιοτηλεοπτική σκηνοθεσία της εκπομπής μας ήταν, είναι και θα είναι ο Χρήστος Ράμπας. Από το Βαν δεν έχει δώσει ακόμη ζωντανή εικόνα από το Βαν την ώρα της δουλειάς του. Έδωσε προηγούμενη εκπομπή. Ναι. Και εσύ έχεις την ευθύνη. Απόψε μου θα σπάω, πίνω και μεθώ. Περί Κρέπας και για σήμερα η κουβέντα 2321 066 087 και 086. Μας τάισε εδώ με τα κλαμπ σάντουιτς. 086 και 087. Και τις κουραμπιέδες. Ναι, και τις κουραμπιέδες δεν φάγαμε, αλλά μπορείτε να φάτε κλαμπ σάντουιτς, μπορείτε να φάτε κρέπα, μπορείτε να φάτε hot dogs ή να πάτε στη Μεραρχία 41 ή Κωνσταντίνου Καραμαλή πλέον 41, εάν είναι ενημερωμένο το GPS. Απέναντι από την Ομαρχία, για όσους ξέρουν από Σέρρες. Αν έρχεστε με GPS δηλαδή από κάποια άλλη πόλη, θα βάλετε Κωνσταντίνου Καραμαλή για να το πείτε. Ναι. Ενημερώθηκαν τα GPS. Φαντάζομαι. Έλα, τα Google Maps, αυτά όλα. Δηλαδή τώρα το βγάζει ο Google Maps, το βγάζει τέτοιο. Κωνσταντίνου Καραμαλή δηλαδή. Και εσύ έχεις την ευθύνη. Κος λέει είναι ο Κώτης, η Κώτισσα. Κώτης ή Κώτισσα. Επίσης το είναι κώτικο, αυτό είναι κώτικο. Αυτό είναι, μάλιστα. Η βάση τώρα αυτό είναι από το λεξικό του Παμενιώτη αυτά. Μάλιστα, να είσαι καλά ρε Δημήτρη. Έχουμε επίσημη πλέον ενημέρωση. Κος και Κόα, μάλιστα. Κος και Κόα. Ο Γιώργος λέει εδώ πέρα καληνύχτα σε όλους και καλό Πάσχα. Καλό Πάσχα και εσένα, Τζορτζ. Λοιπόν, εμείς πάμε να ακούσουμε και να απολαύσουμε η Φανταστή που σας προτείνουμε. 2 CD θα σας βάλουμε για τη συνέχεια να ακούσετε για το Πάσχα, το οποίο έρχεται. Γιατί αυτά θα σας συνοδεύσουν μέρα νύχτα παντού, εφιάλτες στο νου. Και επιστρέφουμε για αποχαιρετισμούς, για τις δικές μας ευχές για καλό Πάσχα και καλά τσουγκρίσματα. Καλά τσουγκρίσματα και τέλος πάντων. Το κεφάλι μου κατσάνει. Αφιερωμένο το επόμενο CD στο φίλο μας το Διαμαντή, ο οποίος μας πήρε τηλέφωνο σήμερα από την Ιγρήτα και πάρα πολύ χαρήκαμε γι' αυτό. Το ρεμπέτικο στο μάπα. Ήσουνα μια παξιμαδοκλέφτρα. Τώρα που σε πήρα εγώ γυρεύεις τούρτα φέρτα. Για πρώτη φορά το ρεμπέτικο τραγούδι ξαναγυρίζει εδώ που γεννήθηκε, στο μάπα σου. Ήσουνα μια παξιμαδοκλέφτρα. Τώρα που σε πήρα εγώ γυρεύεις και τα ρέστα. Ο μεγάλος ερμηνευτής Παντελής Ασικόγλου ερμηνεύει. Ήσουνα μια παξιμαδοκλέφτρα. Τώρα που σε πήρα εγώ γυρεύεις τούρτα φέρτα. Το CD που δεν πρέπει να λείπει από καμία δισκοθήκη. Μάπα ρεμπέτικο. Τώρα που σε πήρα εγώ γυρεύεις και τα ρέστα. Ο μεγάλος ερμηνευτής Παντελής Ασικόγλου ερμηνεύει όλες τις μεγάλες ρεμπέτικες επιτυχίες. Ρεμπέτικο στο μάπα. Προσοχή, προσοχή. Ο πύραυλος για την σελήνη αναχωρεί εντός 5 λεπτών. Οι επιβάτες στα θέσεις των. Στη Θεσσαλονίκη πάμε για καφέ. Πάμε για καφέ. Κυκλοφόρησε το νέο CD του μάπα. Μια σουβλά κοκορέτσι, κάμια 15 σουβλάκια. Πάμε για καφέ. Περιέχει τις μεγάλες επιτυχίες στη Θεσσαλονίκη. Στη Θεσσαλονίκη πάμε για καφέ. 14 μήνες. Έχω να γαμίσω 14 μήνες, μανάρι μου. Κάνε τους. Κάνε επιτέλους τους. Για να πεις μες στο κλαμπ. Κάνε τους. Από κάσου βρωμά. Κάνε τους. Χαλασμένο γιαούρτι. Ένα γιαούρτι που είχε όμως λήξει. Δώσε μου τα υγρά σου. Δώσε μου να πίνω τα υγρά σου. Τα χυλάκια τα γλυκά σου. Χιλιάδες μπιφτέκια. Το τυρί που λιώνει μες στο στόμα σου και σε λιγώνει. Όλες οι μεγάλες επιτυχίες στο νέο CD του μάπα. Πάμε για καφέ. Για καφέ μπαρ, εστιατόρια πατσατζίδικα. Σου ρίξω πολλά στο σκυλάκι σου. Για να μπαίνω βγαίνω στο σπιτάκι σου. Πάμε για καφέ, αλλά και για όλες τις δεξιώσεις σας. Γάμους, βαφτίσια, μνημόσυνα. Πάμε για καφέ. Το νέο CD του μάπα. Κυκλοφορεί. Το μάπα με υπερηφάνεια παρουσιάζει Πάσχα στο χωριό Volume 2. Πάσχα στο χωριό. Από τον Δημήτρη Σόβα.
Το ιδανικό CD για γάμους, βαφτίσεις. Πάσχα στο χωριό. Το ιδανικό CD για φέτος το Πάσχα. Για γάμους και βαφτίσεις. Το ιδανικό CD για να γλεντάτε μια ζωή. Το ΜΑΠΑ παρουσιάζει Πάσχα στο χωριό Volume 2. Κυκλοφόρησε το νέο CD του ΜΑΠΑ. Τα τρελαμένα. Στο τρελό, στην τρέλα του. Τα τρελαμένα. Για λογικούς και τρελούς. Γεννήθηκα τρελός. Τα τρελαμένα. Η καινούρια παραγωγή του ΜΑΠΑ. Τα τρελαμένα. Δεν κόβω εγώ τις τρέλες μου. Τα τρελαμένα. Σχιζοφρένεια, να μην ξέρω που πατάω. Σε μισώ και σ' αγαπάω. Κουτσί στραβή στον Άγιο Παντελεήμονα. Σε με λένε τρελή, σ' αγαπάω πολύ και σε νοιάζομαι. Μήπως είμαι τρελός, μήπως τα έχω χαμένα. Τα τρελαμένα. Καλύτερα μαζί σου. Από την Crazy Records. Επιτέλους κυκλοφόρησε. Μια φορά στα 100 χρόνια. Τα πονεμένα. Σε πονέσει η καρδιά μου και σε χουστάρει. Κυκλοφόρησε και πονάει. Πονάω, με την απόγνωση μιλάω. Πονάμε. Φίλε, απόψε που πονάω. Η καινούργια συλλογή του ΜΑΠΑ. Για φίλους και για σκύλους. Φίλε μου πονάω, με την αγαπάω. Για πραγματικά πονεμένους. Πονάω, ραγίζω σαν γυαλί. Τα πονεμένα. Εγώ γιορτάζω πάντα όταν πονάω και άσπρα φορώ όταν πενθώ. Επιτέλους κυκλοφόρησε. Πονάμε. Πονάει ο χωρισμός, πονάει. Τα πονεμένα του ΜΑΠΑ. Πονάμε, όσοι αγαπά. Για πονεμένους και δαρμένους. Η νέα συλλογή του ΜΑΠΑ Show. Τα πονεμένα. Κυκλοφορεί από την Health Records. Υπό την αιγίδα του Υπουργείου Πολιτισμού, Δημοσίων Έργων, Κοινωνικών Ασφαλίσεων και Θρησκευμάτων, Εργασίας, Οικονομικών, Διαβίου Μάθησης και με τη συγχρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εντεταγμένο στο πρόγραμμα ΕΣΠΑ. Κυκλοφορεί και σε Σολινάριο. Το Πάσχα έρχεται και ξέρετε, έχετε βαπτιστήρι, έχετε ανιψιό, έχετε νηψιά, έχετε κόρη γιο. Πρέπει να τους πάρετε λαμπάδα. Μα και βέβαια πρέπει να τους πάρετε λαμπάδα. Και λαμπάδα Chuck Norris. Στο κατάστημά μας αποκλειστικά θα βρείτε τη λαμπάδα Chuck Norris. Την μοναδική λαμπάδα που δεν σβήνει ποτέ και ανάβει απευθείας από το αεροσόλυμα. Ναι, Chuck Norris λαμπάδα. Επωφεληθείτε της προσφοράς. Με τη λαμπάδα Chuck Norris τώρα δώρο το λούτρινο αρκουδάκι του Chuck Norris. Οδηγείς χρήσεως εσωκλείονται. Μάπα περσιόζι. Πάσχα ιερών, Πάσχα πανσεβάσμιων, Πάσχα κερδοφόρο. Τώρα το ΜΑΠΑ Show και το Noise διοργανώνουν λαχιοφόρα αγορά. Στείλε το SMS σου στο Noise και στο ΜΑΠΑ και κέρδισε έως και 10 μνοερήφια. Το Noise Radio και το ΜΑΠΑ διοργανώνουν μεγάλη κλήρωση για 10 μνοερήφια. Κάντε κι εσείς Πάσχα στο χωριό. Πάσχα ιερών, Πάσχα πανσεβάσμιων, Πάσχα κερδοφόρο. Στείλτε μήνυμα και κερδίστε μέχρι και 10 μνοερήφια. Για να τρώτε κατσίκι μέχρι του Θωμά. Ανακοίνωση. Πολλούνται έτοιμα βαμμένα κόκκινα αυγά σε πάρα πολύ χαμηλή τιμή. Πληροφορίες στο ΜΑΠΑ. Το ΜΑΠΑ Show, πάντα πρωτοπόρο. Σας εύχεται από τώρα. Καλό Πάσχα. Χριστός Ανέστη.
βραδιάς, συμπληρώστε τη φράση. Όποιος παίρνει τον Οκτώβρη έχει 8 σειρές σταλόνι. Τον Σεπτέμβρη τα σταφύλια, τον Οκτώβρη τα... Πληκτρολογήστε στο κινητό σας 935. Αφήστε ένα κενό. Γράψτε την απάντηση και στείλτε την στο 54002. Όποιος παίρνει τον Οκτώβρη έχει 8 σειρές σταλόνι. Τον Σεπτέμβρη τα σταφύλια, τον Οκτώβρη τα... Μάπα 11. Στο 17-28. Ξέρεις τι γκάζι έχει, κάτσε καλά. Εδώ είμαστε λοιπόν κυρίες και κύριοι, τελευταία μας βήματα πλησιάζοντας τη 1 10 Απριλίου ξημερώνει, ημέρα Πέμπτη. Και ακούτε το Mapa Show για 10η χρονιά από το Noise Radio, τις αίρες και την Ελλάδα, κυρίες και κύριοι. Προμοτάροντας τον ελληνικό τουρισμό, το Πάσχα το ελληνικό σαν... Σας δείξαμε βεβαίως αρκετούς ξένους οι οποίοι έχουν μοιηθεί πλέον στον ελληνικό ρυθμό και στην ελληνική κουλτούρα. Έχουν πληρωθεί, Παντελή, από το Υπουργείο για να κάνουν αυτά τα βίντεο κλιπς, τέλος πάντων. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι δεχτήκανε, Στέλιο, γιατί ξέρεις, μέσα στην κρίση το να δίνεις τόσα λεφτά για βίντεο κλιπς με επώνυμους είναι λεφτά, έτσι. Τουλάχιστον οι άνθρωποι κάνανε καλή δουλειά. Βγήκαμε στις αγορές, Παντελή, είπαμε. Βγήκαμε στις αγορές. Ανοιχτήκαμε. Έχουμε τώρα λεφτά στα μπατζάκια μας. Τρέχουν τα μπατζάκια μας. Η Αναστασία μας λέει: παιδιά, ζηλεύω, στείλτε και καμιά κρέπα κατά εδώ. Δεν ξέρω αν δυστυχώς δεν υπάρχει τίποτα. Τα έχουμε φάει όλα. Και δεν ξέρω αν κάνει και delivery η Σουηδία. Πώς το λέει, είπαμε τον Περικρέπα, το φίλο μας. Αυτός πηγαίνω έρχεται η Γερμανία. Πώς το λένε? Αχ, μου διαφεύγει τώρα όλο το. Στο Facebook. Λοιπόν, να μας στείλεις, αν μπορείς να στείλεις ένα πακέτο στην Σουηδία, στη φίλη μας την Αναστασία, πολλά χρόνια συμπαραστάτρια. Delivery τώρα Σουηδία. Βέβαια, ναι. Για την Αναστασία μπορεί να έρθει λίγο κρύο, αλλά δεν πειράζει. Εντάξει, θα το βάλει στο φούρνο μικροκυμάτων. Έτσι. Ο Δημήτρης λέει εδώ πέρα, ο άνθρωπος ο οποίος σήμερα είχαμε την ευκαιρία να επικοινωνήσουμε μαζί του μέσω Skype για πρώτη φορά. Καληνύχτα μάπες, καλή Ανάσταση και ας ελπίσουμε ότι μαζί με την Ανάσταση του Θεανθρώπου θα αναστηθεί και ο τουρισμός και να έχουμε αύξηση του τουρισμού και συνάμα αύξηση των εσόδων μας. Καλημέρα σας, λέει Χρήστος, ο πειρατής εκεί. Καλημέρα, Χριστό. Πειρατ. Καλά το διάβασα, αγγλομαθή. Η Δεσποινούλα μας γράφει καληνύχτα μάπες, το διάβασες? Όχι. Και καλή Ανάσταση να έχουμε. Ο Δημήτρης βεβαίως μας γράφει, και ο Δημήτρης καληνύχτα μάπες. Το διάβασε μόλις, ρε. Συγγνώμη. Έχεις την ευθύνη απόψε που θα σπάω. Πάτε και στο chat, πάτε και να κάνετε και εκεί μια τελευταία επισκόπηση τις καληνύχτες. Είπαμε. Α, ναι, διαβάσατε και το chat pad. Είμαστε καληνύχτα μάπες, ο Κόρτ γράφει εκεί και από μένα λέει: πάω να ετοιμάσω την γαλοπούλα να σου βλύσουμε, λέει, τα Χριστούγεννα. Το διαβάσαμε αυτό, ναι. Ωραία, σχεδόν έχουμε ολοκληρώσει. Να στείλουμε λοιπόν και εμείς με την ανάγνωση των μηνυμάτων. Μπράβο. Τους ιδιαίτερους χαιρετισμούς μας λοιπόν σε όλους τους φίλους μας, σε όλη την Ελλάδα, στα εξωτερικά, στον Ντάνς από το Βόλο, στη Λάρισα, στην Κρήτη, στη Στοκχόλμη βέβαια, στη Σουηδία, Γερμανία, Ιρλανδία, Ολλανδία. Να κάνω εγώ πρώτος τις ευχές μου. Να πατήσω βέβαια. Για να τελειώνω πάντα τελευταίος και δεν προλαβαίνω να πατήσω το καζανάκι. Α, ναι. Λοιπόν, να ευχηθώ ότι αυτό το Πάσχα να είναι επιτέλους το πέρασμα και μετά από την έξοδο στις αγορές να δούμε κι εμείς καμιά άσπρη μέρα και φυσικά να αναδειχθεί μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία η ιντερνετική βλακεία, την οποία διαδίδουμε και στηρίζουμε εδώ και 10 χρόνια. Καλό σας Πάσχα, καλή Ανάσταση. Σαν το καζάνι της πεθεράς μου. Τι? Όχι, καλή Ανάσταση. Το σχόλιο του δέχειο, σαν το καζάνι της πεθεράς μου που είπες. Έτυχε. Να περάσετε καλά, να διασκεδάσετε, να αφήσετε λίγο όσο μπορείτε βέβαια και όσο σας επιτρέπουν τα πράγματα, τα προβλήματα λίγο στην άκρη. Βγείτε έξω στην εξοχή γενικότερα, στον ήλιο. Αλλάζει η διάθεση βέβαια, είμαστε πολύ ευλογημένοι που έχουμε τόσο ήλιο. Πρόσφατα διάβασα μια έρευνα ότι σαν λαός οι Έλληνες είμαστε από τους λιγότερο γυμνασμένους. Νομίζω ότι το 70% των Ελλήνων δεν γυμνάζεται. Και από το 70% το 20% νομίζω δεν έχει γυμναστεί και ποτέ στη ζωή του. Τι λέω.
Παρ' όλα αυτά, βέβαια, το επίπεδο. Οι Φιλανδοί νομίζω είναι number one, οι πιο γυμνασμένοι στην Ευρώπη. Αλλά ζουν λιγότερα χρόνια γενικότερα. Το μέσο όρο ηλικίας δηλαδή είναι πολύ χαμηλότερο από το ελληνικό. Γιατί έχουμε την τύχη να έχουμε τον ήλιο και τη θάλασσα, κυρίες και κύριοι. Γενικότερα το κλίμα. Το κλίμα, ναι. Φαντάσου δηλαδή να κάναμε και διατροφή σαν Έλληνες. Δηλαδή, άμα τον τρώγαμε σουβλάκια και. Άμα τρώγαμε τα ελληνικά που τρώγανε. Τρώγαμε τη μεσογειακή κουζίνα που λέμε αυτή την γνωστή. Πόσο πιο. 200 χρόνια ζήσαμε. Ευλογημένοι. Βγείτε λοιπόν στην εξοχή, περάστε καλά, διασκεδάστε. Πάνε με τον άριστο ό,τι και αν κάνετε. Είτε είναι φαΐ αυτό, είτε είναι πιωτό, είτε είναι διασκέδαση. Μάλλον στη διασκέδαση, εντάξει, δεν έχει μέτρο. Εντάξει, άμα αξίζει να το κάνεις, λοιπόν, αξίζει να το παρακάνεις. Από το Περικρέπας έχουμε κάτι. Μας γράφει, παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς. Και εμείς ευχαριστούμε. Αυτά από μένα, καλή Ανάσταση σε όλους. Θα τα ξαναπούμε λογικά κάπου. Μετά τη διακινήση μου. Ναι, πότε είναι αυτή, δεν ξέρω. Κάπου και δηλαδή, τέλεια Απριλίου. Η Ανάσταση, πρώτη, δεύτερη μέρα, τρίτη μέρα του Πάσχα περνάει εκείνη εβδομάδα και την άλλη εβδομάδα. Καλά, δεν το είπα. Καλά το είπες. Θα ενημερωθείτε βέβαια ιντερνετικά στο fan club μας στο Facebook. Εκεί μπορείτε να μας βρείτε, να γίνετε μέλη και γενικότερα να ενημερώνεστε όλα τα update για την εκπομπή μας. Φαντάζομαι ότι την Ανάσταση θα παίξει κάτι. Θα το αφήσουμε εδώ στον. Θα δούμε με το Μοντέρ. Αν προλάβει να σειράψει όλα αυτά τα οποία θέλετε εσείς. Μετά την Ανάσταση δηλαδή, άμα δεν έχετε κάτι να κάνετε. Έτσι, ναι. Δεν βγείτε έξω, παιδί μου, και μείνετε σπίτι για χαρτάκι, έτσι έχει μείνει κουσούρι. Αυτό τα από την πρωτοχρονιά. Ναι, μπορεί να όλο να παίξω χαρτάκι, ρε φίλε. Ναι, ρε φίλε. Ίσως να υπάρχει best of επεισόδιο, όλα αυτά τα μαθαίνετε. Επαναλαμβάνω, γίνεστε μέλη στο group μας, στο official fan club του Mapa Show, αλλά και στη σελίδα μας και στη σελίδα του Noise Radio, βέβαια, και στο fan club και στη σελίδα μας την επίσημη. Αυτά από μένα. Δημήτρη, ο λόγος παιδιά, εσένα. τι να σας πω, καλά να σας μπει ο καινούριος, να έρχει με υγεία, με χαρά, με ευτυχία, με ό,τι θέλετε να βλέπετε τους δίπλα σας και τον εαυτό σας χαρούμενο και ευτυχισμένο. Βέβαια, πριν ανέφερε ο Στέλιος για τις εξορμήσεις στα σεξοχάς, έτσι. Ναι, βέβαια. Στις παραλίες, ξέρω εγώ, πού θα ψήσετε τον οβελία, τι θα κάνετε. Να έχετε ένα πράγμα μόνο στο μυαλό σας. Πλησιάζει καλοκαίρι. Τι θα έχουμε να πουλήσουμε? Τι θα πει η Όλγα? Όχι σκουπίδια, όχι πλαστικά σε θάλασσες και ακτές. Για να μπορούμε να χαρούμε την καθαρή θάλασσα και αυτό το καλοκαίρι. Εσείς πράγμα με κάνετε, άντε κόφτε τώρα. Κόφτε το, κοιμηθούμε θέλουμε να πούμε. Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης και μόλις τελείωσα. Γεια σας, είμαι ο Στέλιος και μόλις τελείωσα. Γεια σας, είμαι ο Παντελής και ακόμη δεν τελείωσα. Τώρα τελείωσα. Τι έγινε, παιδιά, τελείωσε? Ναι, Χαχανούλη, την άλλη εβδομάδα πάλι. Θα με πιάσουν τα νεύρα μου. Έλα, γκρινιάρη, ηρέμησε. Ναι, και πάρετε ένα δωράκι. Χρόνια πολλά. Η ώρα στο Noise Radio είναι 1 και 3.